Παρακαλώ τον Πρόεδρο της Ένωσης Πνευματικών Δημιουργών Λακωνίας για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ετησιολογιότατε, εκπρόσωπε του Παναγιωτάτου Μητροπολίτη μας, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Σπάρτης, κύριοι εκπρόσωποι συλλογικών φορέων και ενώσεων, κυρίες και κύριοι, με διπλή χαρά καλωσορίζω την απόψινή εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στο βιβλίο του δάσκαλού μου, του Βασίλη Βλαχάκου, το τελευταίο βιβλίο, αφιερωμένο στους παλαιούς κατοίκους της Καρίτσας, Λακωνίας, με το σύλλογο της οποίας συνδιοργανώνουμε απόψε αυτή την εκδήλωση και στους πρωταγωνιστές αυτής της παλαιότερης κοινωνίας του χωριού, τους Ρουμάνιδες. Η πρώτη μου χαρά είναι γιατί μετά από 2 χρόνια διοικητικής απραξίας λόγω αντικειμενικών συνθήκων επανεμφανίζεται στο τοπικό προσκήνιο η Ένωση Πνευματικών Δημιουργών Λακωνίας, Χίλων ο Λακεδαιμόνιος, με νέα διοίκηση, την οποία έχω την τιμή να την εκπροσωπώ, και με καινούργια όνειρα και οράματα. Είμαστε από τους ανθρώπους που πιστεύουμε ότι αυτή η Ένωση, αυτό το σωματείο, έχει σπουδαία και βαριά αποστολή και πρέπει να συμβάλλει τα μέγιστα στο πνευματικό και πολιτιστικό γίγνεσθε του τόπου μας, της Λακωνίας ολόκληρης και όχι μόνο. Η δεύτερη χαρά είναι γιατί η πρώτη αυτή εκδήλωση της επανεμφάνισης της Ένωσης συνδυάζεται, όπως προείπα, με το βιβλίο του δάσκαλου Βασίλη Βλαχάκου, που εγώ ήμουνα στην 3η Δημοτικού στο Βασαρά και είδα έναν νέο και ωραίο δάσκαλο να έρχεται στο χωριό, να μας λέει πράγματα άγνωστα για μας, να μην μένει στο βιβλίο, να μην μένει στο αναλυτικό πρόγραμμα, να μας μιλάει για τη ζωή και για έναν κόσμο που κουβαλούσε νομπό στη μνήμη του και στην ψυχή του. Ποιον κόσμο? Τον κόσμο της πολεμικής αεροπορίας. Γιατί μόλις είχε απολυθεί ως έφεδρος ανθικοσμηναγός. Έτσι λοιπόν, τα πρώτα μου βιώματα είναι, θα έλεγα, εντυπωσιακά από αυτή την σχολική χρονιά, κατά τη δεκαετία του 1960, στην πρώην εκτρισμού εποχή, στα ορεινά χωριά. Έμεινε μέχρι τον Ιούνιο στο Βασαρά και έφυγε και πήγε δάσκαλος, τον πήγαν, δεν ήθελε να πάει, έτσι γράφει στο βιβλίο, στην Καρίτσα. Η Καρίτσα όμως, ένα υπερήφανο ορεινό χωριό, όσοι καταγόμαστε από ορεινά χωριά γνωρίζουμε τι σημαίνει να είσαι γεννημένος και μεγαλωμένος επάνω στην πέτρα, και αυτή η πέτρα είναι που χάρισε την ελευθερία στους προγόνους μας, και τα βουνά είναι το ορμητήριο και το κρυσφύγετο των επαναστατών και των ανθρώπων που έρχονται σε ρήξη με το κατεστημένο και με την κάθε μορφής επώδυνη εξουσία, η οποία μπορεί να είναι ντόπια αλλά να είναι και ανώφιλη, και εκεί ευεργετείται. Τα βουνά ευεργετούν. Ευεργετείται από τη φύση και από τους ανθρώπους της, ο νεαρός και φιλόδοξος δάσκαλος Βασίλης Βλαχάκος. Βρίσκεται σε μία περιοχή, θα λέγαμε, παρθένα. Οι άνθρωποι ζουν όπως πριν από αιώνες, οι ψυχές τους είναι ίδιες και απαράλλαχτες, περήφανες, ακμαίες, δυνατές. Οι άνθρωποι καλοσυνάτοι, λιτοδίαιτοι, εργατικοί, που θέλουν έναν καλύτερο κόσμο για τα παιδιά τους. Γι' αυτό σήμερα πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους βρίσκονται στην Αυστραλία και στο εξωτερικό για χάρη της προόδου και της ατομικής και κοινωνικής ευημερίας. Ο δάσκαλος λοιπόν εισπράττει, ανακαλύπτει ότι
έχει περισσότερα να βάλει από ό,τι να δώσει στους μικρούς μαθητές του, που και αυτοί με απορία θα τον ατένιζαν όπως και ο Μιλών, και με χαρά, γιατί είχαν να κάνουν με έναν νέο άνθρωπο που έφερνε κάτι το καινούριο. Γράφει, διαβάζει και προπαντός ακούει. Ακούει και μεταλαμβάνει από την αστήρευτη πηγή της εθνικής παράδοσης. Προσωπικά διάβασα το βιβλίο «Απνευστή» και έχω την εντύπωση ότι το περιεχόμενό του, που απαρτίζεται από πολλές ιστορίες των Ρωμάνιδων, κάθε ιστορία είναι και ένα μικρό διήγημα, όπου συναντιέται η απλότητα με την υπερηφάνεια και η φυσική δύναμη με την γιγαντιαία των πρωταγωνιστών, των υπαρκτών προσώπων της Καρίτσας. Όπως δεν θα μιλήσω εγώ για το βιβλίο, θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες της Ένωσης για όλους εσάς που απόψε τιμάτε εδώ την εκδήλωσή μας, και κατ' επέκταση τον δάσκαλο Βασίλη Βλαχάκο, που είναι και λογοτέχνης και τώρα με το πρώτο πεζογράφημά του αναδεικνύεται και ως δεινός πεζογράφος, και του εύχομαι από καρδιάς, εγώ ο μαθητής του, να έχει υγεία, κάθε προσωπικό και οικογενειακό καλό, και να μην μας αφήσει ποτέ από τον γραπτό του λόγο. Θα πω και το τελευταίο, που είναι προσωπικό. Στο δημοτικό ήμουν ακόμη όταν ήρθε το πρώτο βιβλίο του δάσκαλού μου, «Φωτεινά κύματα». Βασίλης Βλαχάκος, εκπαιδευτικός λογοτέχνης. Μέσα μου δεν ξέρω τι λειτουργήσε, αλλά πολλές φορές έβλεπα αυτόν τον τίτλο, εκπαιδευτικός λογοτέχνης. Σαν να με σαγγίνηψε, σαν να μου έδωσε κάτι. Και γιατί όχι, η σχέση του δάσκαλου και του μαθητή είναι ιερή. Και έλεγα, θα μπορέσω άραγε κι εγώ ποτέ να γίνω ό,τι ο δάσκαλός μου? Δεν ξέρω αν τα κατάφερα, πάντως προσπαθώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σεβάσμοι πατέρες, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ που με την παρουσία σας απόψε τιμάτε την πρόσκλησή μας, και βέβαια το δικό σας και δικό μας άνθρωπο, τον κύριο Βασίλη Βλαχάκο, που με το πρώτο αφηγηματικό και αλλογραφικό πεζογράφημά του «Η Αετή της Καρίτσας», πριν 35 ημέρες στην πρώτη παρουσίαση στη γενέτειρα των Αετών, πήραν στα φτερά τους στο χωριό μας και το έκαναν γνωστό στα πέρατα του κόσμου. Πρόκειται για ένα ζωντανό βιβλίο, καθότι ο συγγραφέας έβαλε το νου του να το ψάξει, η καρδιά του χτυπούσε να το φτιάξει και έβαλε την ψυχή του να το γράψει. Και χρειάστηκαν 50 χρόνια πνευματικού τοκετού, από τότε που ήταν ο δάσκαλος στο χωριό μας, για να γεννηθεί φέτος στην αετοφολιά του χωριού μας. Αυτό λοιπόν το βιβλίο, πνευματικό παιδί του κ. Βλαχάκου, το αγκαλιάσαμε και το αγαπήσαμε από την πρώτη στιγμή σαν δικό μας παιδί. Γιατί ο δάσκαλος, ποιητής και πεζογράφος αγάπησε όχι μόνο τους γονείς μας, μαθητές του τότε στο μονοθέσιο δημοτικό σχολείο του χωριού μας, με 42 μαθητές, χωρίς φως, δίχως συγκοινωνία, νερό από τη βρύση του χωριού, μα με τη φιλοξενία, όπως λέει και δεν το ξεχνά, για τα προστοζήν. Πρόκειται για μια ιστορική αναφορά και ανεκτήμητη προσφορά, που με κεντρικά πρόσωπα τα δύο ετεροθαλή αδέρφια, Μιχάλη Ρουμάνο και Κωνσταντή Ρουμάνο, όπως τους έλεγαν, παρατσούκλοι που κληρονόμησαν από τον πατέρα τους, τον Γιάννη Μαλαβάζο, καθότι τον περισσότερο καιρό τον περνούσε με τα εγωπρόβατά του στο βουνό και στα Ρουμάνια. Κάθε σελίδα του βιβλίου ιδιαίτερη, κάθε κεφάλαιο ξεχωριστό. Μα όλα δένονται σε μια αλυσίδα με πρόσωπα και γεγονότα, τόσο όμορφα και απλά, τόσο φυσικά και ζωντανά, σε 328 σελίδες, 73 κεφάλαια, 105 εικόνες και 93.899 λέξεις. Κυρίες και κύριοι, απόψε η Αετή της Καρίτσας είναι στα χέρια της διδάκτορος φιλολογίας και συγγραφέως, κυρίας Μεταξίας Παπαποστόλου, για ένα ταξίδι και μια ξενάγηση, πετώντας με τους Αετούς σε μια άλλη εποχή, με διαφορετική ηθική, με άλλες συνήθειες,
και με πρωταγωνιστές τους Ρουμάνους, που με τη διαφορετικότητα και μοναδικότητα, το σωματότυπό τους και τα βιώματά τους θυμίζουν εποχές μυθικές. Η κυρία Παπαποστόλου Μεταξία γεννήθηκε στη Σπάρτη το 1964. Σπούδασε με υποτροφία φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Βυζαντινών και Νεοελληνικών Σπουδών. Είναι διδάκτορ του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Από το 1988 υπηρετεί στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έχει συγγράψει βιβλία και άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά και έχει αναπτύξει κοινωνική και πολιτιστική δραστηριότητα. Υπήρξε πρόεδρος της ΕΛΜΕ Λακωνίας, πρόεδρος του Συνδέσμου Φιλολόγων Λακωνίας, νομαρχιακή σύμβουλος, δημοτική σύμβουλος και αντιδήμαρχος Σπάρτης και διευθύντρια του 4ου Γυμνασίου Σπάρτης Γιάννης Ρίτσος. Είναι γραμματέας του Ειδικού Συμβουλίου του Σαϊνοπουλού Ιδρύματος και πρώην γραμματέας της Ένωσης Πνευματικών Δημιουργών Λακωνίας Χίλωνο Λακεδαιμόνιος. Είναι παντρεμένη με τον Λεωνίδα Αλεξανδρή και έχουν ένα γιο. Κυρία Παπαποστόλου, έχετε το λόγο. Κυρίες και κύριοι, με πολύ μεγάλη χαρά πήρα στα χέρια μου το βιβλίο του αγαπητού μου Βασίλη Βλαχάκου, «Η αετή της Καρίτσας». Το Βασίλη τον γνωρίζω χρόνο και παρακολουθώ το πνευματικό του έργο, έχοντας την τιμή να παρουσιάσω κι άλλη φορά βιβλία του. Τον γνώριζα όμως, όπως όλοι μας, κυρίως ως ποιητή, λιγότερο ως ζωγράφο. Τώρα όμως, με το έργο του αυτό, έρχεται να μας συγκινήσει και ως πεζογράφος, ανοίγοντας ένα νέο κεφάλαιο στο ενεργητικό του. Πολυτάλαντος, ακαταπώνητος, με δυνατή φαντασία, ενάργεια και ενθουσιασμό, πάντα δημιουργικός και καινοτόμος. Το βιβλίο του, «Η αετή της Καρίτσας», ανήκει στα αφηγηματικά είδη του λόγου, που ακουμπά όμως τη λαογραφία, τη βιογραφία, αλλά και την αυτοβιογραφία και την ποίηση. Με μια ζωντανή, ρέουσα γλώσσα, μας αφηγείται τη ζωή και τα κατορθώματα δύο ηρώων γιγάντων, πραγματικών ανθρώπων του τόπου μας, του Μιχάλη και Κωνσταντή Μαλαβάζου, με το προσωνύμιο Ρουμάνος, που έζησαν στις αρχές του 20ου αιώνα σε ένα ορεινό χωριό του Πάνωνα, την Καρίτσα. Ο Βασίλης, στην αρχή της εκπαιδευτικής του θητείας, υπηρέτησε ως δάσκαλος στην Καρίτσα και ζώντας στο απομακρυσμένο αλλά φιλόξενο αυτό χωριό, δέθηκε με τους ανθρώπους του, δημιούργησε δεσμούς φιλίας, εκτίμησης και αγάπης, κατέγραψε τις ιστορίες τους, τους θρύλους και τις συνήθειές τους και δεν τους ξέχασε. Δεν αφαίρεσε την υπόσχεση που τότε είχε δώσει να γράψει ένα βιβλίο για αυτούς, με κεντρικούς ήρωες, δύο θρυλικές, γιγάντιες μορφές αυτού του χωριού, που όπως μας λέει παρουσιάζονται σπάνια. Τον κύριο Μιχάλη Ρουμάνο, που τον πρόλαβε ζωντανό και μοιράστηκε μαζί του συγκινητικές στιγμές, αλλά και τον μεγαλύτερο αδελφό του, τον Κωνσταντή Ρουμάνο, που ο Βασίλης άκουσε από άλλους αυτόκτες μάρτυρες στο χωριό τόσες ιστορίες που ήταν σαν να τον έζησε ζωντανό και αυτό. Ένα χρέος λοιπόν στον τόπο μας και τους ανθρώπους του. Γίνεται με την τέχνη του λόγου ένα εκπληκτικό αφήγημα από έναν άνθρωπο που αγαπά την ιδιαίτερη πατρίδα του πολύ, έχει να μάθει να μυρίζει τα αρώματά της, να βλέπει τις ομορφιές της, να γεύεται τις γεύσεις της, αλλά κυρίως έχει μάθει να αφουγκράζεται τους ανθρώπους της, να τους κατανοεί και να τους σέβεται. Το βιβλίο του Βασίλη το προλογίζει ο δάσκαλός του και δάσκαλος όλων μας, Δημήτρης Κατσαφάνης, που πάντα με την σοφία που τον διακρίνει και τον φιλοσοφικό του λόγο, συμπυκνώνει πώς ο Βασίλης κατορθώνει με το ζωντανό του λόγο, χωρίς επιτίδευση και εξωτερική μεγέθυνση, να μετουσιώσει άρρητα ένα συγκεκριμένο πρόσωπο σε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα λαϊκή ιδιοτυπία. Χαρακτηρίζει κέραια τους ήρωες, ως ανθρώπους με υπερφυσικές δυνάμεις, ορεσίδιους, που ζουν μέσα στην αγκαλιά της φύσης, ναΐβ μορφές, που όμως διακρίνονται για τη λεβεδιά και το φιλότιμο, τον ηρωισμό, τη γενναιότητα και την ουσιαστική αγάπη τους για το φίλο και συγχωριανό τους. Ανθρώπους του λαού μας, αγνούς και άγριους, που συνεχίζουν μια διαχρονική αέναη αλυσίδα από τον μυθικό Ηρακλή, κάποιους ομερικούς ήρωες, γενναίους των δημοτικών μας τραγουδιών,
κλέφτες και αρματολούς, ανυπόταχτους, πάντα ελεύθερους και ασυμβίβαστους, που μετατρέπουν τη ζωή τους σε μύθο, θρύλο και οι επίγονοί τους διηγούνται με θαυμασμό τα κατορθώματά τους. Είτε αυτά είναι ηρωικές πράξεις για την ελευθερία της πατρίδας μας, είτε αστείες ιστορίες που διανθίζουν τη σκληρή ζωή στα βουνά, ιστορίες πολλές φορές στα όρια της τυπικής παρανομίας, όπως η αρπαγή ζώων, αλλά και γυναικών, που όμως έχουν μέσα τους παράλληλα την αγάπη για τον άνθρωπο, τη φροντίδα για τον γείτονα, τον φίλο, οποιονδήποτε πάσχει και ζητά βοήθεια. Αυτές οι μορφές συγκίνησαν τον Βασίλη, που με την ευαισθησία που τον διακρίνει, τη συγκράτησε μέσα του πολλά χρόνια. Τη συμπλήρωσε με τις μαρτυρίες πολλών άλλων, κυρίως συγγενών και συμπατριωτών του. Και μας χαρίζει τώρα το αφήγημά του αυτό ως καταστάλαγμα εμπειριών, αισθημάτων, προσωπικών συγκινήσεων. Παρακολουθούμε πράγματι πώς οι δύο ήρωές του σιγά σιγά μετατρέπονται από βοσκούς με τεράστια μυϊκή δύναμη στους αετούς της Καρίτσας, που πετούν ψηλά στις βουνοκορφές της Τούκας και του Ελαφιά και αγναντεύουν τον τόπο τους και μας θυμίζουν τις αρετές αλλά και τις κακίες της φυλής μας. Λέγεται από πολλούς ότι η λογοτεχνία σήμερα αποτελεί ουσιαστικά μια μειονότητα. Στις σύγχρονες κοινωνίες, η λογοτεχνία συνιστά ένα είδος λόγου που βρίσκεται στο περιθώριο της καθημερινής ζωής, των πρακτικών μας ασχολιών, των επαγγελματικών μας δραστηριοτήτων, των κοινωνικών μας σχέσεων και των ψυχαγωγικών μας συνηθιών. Απ' την άλλη πλευρά, ωστόσο, είναι σε αυτόν τον μειονοτικό λόγο της λογοτεχνίας που όλοι μας, κάποιοι συχνότερα, άλλοι σπανιότερα, στρεφόμαστε προκειμένου να καταλάβουμε και να ερμηνεύσουμε όλον αυτόν τον κόσμο της καθημερινότητάς μας και τις θέσεις μας μέσα σε αυτόν. Οι σχέσεις μας δίνουν ουσιαστικά μια σχέση φιλοξενίας ενός άλλου, που μας βοηθά να δώσουμε σχήμα και νόημα στα προσωπικά και ιστορικά μας βιώματα, να προσανατολιστούμε μέσα σε ένα ολοένα και πιο περίπλοκο κοινωνικό και πολιτισμικό περιβάλλον, να πλάσουμε την ατομική αλλά και τη συλλογική μας ταυτότητα. Αποτελεί έναν τόπο συνάντησης, όχι απλώς ενός συγγραφέα και του αναγνώστη, αλλά κυρίως των ιδιαίτερων πολιτισμικών αναφορών και υπαγωγών τους, γιατί το λογοτεχνικό κείμενο συντελεί στην κατανόηση άλλων τρόπων ζωής και κατά προέκταση στη σχετικοποίηση του δικού μας. Και το λογοτέχνημα του Βασίλη αυτό αποδεικνύει και απαντά θετικά στο ερώτημα: μπορεί η λογοτεχνία να αλλάξει τη ζωή και τον κόσμο που μας περιβάλλει? Ναι, γιατί είναι σίγουρα μια απόδραση από τα προβλήματα της σκληρής καθημερινότητας. Μπορεί να δώσει αξία στα μικρά και να χρωματίσει και να τα κάνει εμφανή, να αποκαλύψει χιλιάδες αλήθειες που κρύβονται πίσω από αυτά. Οι ιστορίες του Βασίλη οθούν τον αναγνώστη να δει τον κόσμο και τα πράγματα που τον αποτελούν από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Μας κάνουν να γελάμε περισσότερο, να κλαίμε περισσότερο, να ονειρευόμαστε, να αγαπάμε περισσότερο, να πεισμώνουμε, να φωνάζουμε και να διεκδικούμε περισσότερο. Είναι σαν να επιστρέφουμε στην παιδική μας ηλικία. Είναι ένα απέραντο ταξίδι που η απόλαυση έγινε στο ταξίδι, όχι στον προορισμό. Οι ιστορίες που περικλείονται σε αυτό δημιουργούν διόδους διεύρυνσης της φαντασίας. Με άλλα λόγια, προσκαλούν τον αναγνώστη να φανταστεί τον εαυτό του μέσα σε αυτές. Κλείνουν μέσα τους όλες τις απαραίτητες γνώσεις και πληροφορίες για τους ανθρώπους και τον τόπο μας. Θυμίζουν ότι ο κόσμος είναι πλουραλιστικός και αποτελούμενος από διαφορετικούς ανθρώπους. Εισχωρώντας ο αναγνώστης στο μυαλό των χαρακτήρων και κατανοώντας τα συναισθήματά τους, είναι σαν να ζει τη ζωή αυτών των θρυλικών γιγάντων και σε κάποια σημεία αισθάνεται τον παλμό της καρδιάς τους που καλπάζει σαν ένα κοπάδι αλόγου που τρέχει σε μεγάλες παιδιάδες. Τόσο ζωντανές και παραστατικές είναι οι περιγραφές και οι αφηγήσεις του Βασίλη. Και παράλληλα, οι ιστορίες αυτές κουβαλούν με τρόπο αυθεντικό και εναργή όλη την περιπέτεια της πολύπαθης ιστορικής μας διαδρομής. Με την αυθεντικότητα και τη ζωντάνια του αφηγηματικού λόγου, με την πολλαπλότητα των σχηματικών παραστάσεων, της υφής, αλλά και με τις ποιητικές και συμβολικές εικόνες της, θεμελιώνει μέσα από τον δημιουργικό αυτό ταξίδι
τη γνώση του τόπου μας και των ανθρώπων στις ατέλειωτες πτυχές της ελληνικής υπαίθρου. Ο Βασίλης αναπαραστά με απόλυτο τρόπο την πραγματικότητα και διεισδύει ερευνητικά σε απάτητα μονοπάτια, ανατέμνοντας και αναπλάθοντας το υπάρχει. Είναι τα αναλύωτα πολιτιστικά μας γονίδια, που κάνουν εκρηκτική αλλά και βαθιά ανθρώπινη την ιστορία των ανθρώπων του λαού μας. Στο βιβλίο αυτό συνυπάρχουν, εκτός από την τέχνη του λόγου, και άλλες επιστήμες. Η ψυχολογία, η κοινωνιολογία, η λαογραφία, η ιστορία, υπό έναν μανδύα δημιουργικής διακειμενικότητας. Συλλαμβάνει την καρδιά και το μυαλό των ηρώων του, γεφυρώνει το χάσμα μεταξύ της πραγματικής και της φανταστικής ζωής. Προκαλεί σύνολο συναισθημάτων, όπως την αίσθηση του δέους, της έκπληξης, της χαράς, του φόβου, της λύτρωσης, της αγίνης. Προβάλλει τα ήθη και έθιμα που διαμορφώνουν τους άγραφους νόμους της ηθικής και τα κοινωνικά κριτήρια για τον καθορισμό του πλαισίου κοινωνικών σχέσεων με στόχο την κοινωνική ευρυθμία. Προβάλλει αξίες που δοκιμάστηκαν στο παρελθόν, τη φιλία, την άμυνα, τη φιλοξενία, την προώθηση του κοινωνικού συμφέροντος. Πολιτιστικές αξίες του παρελθόντος, που έδωσαν το ιδιαίτερο χρώμα που διαμόρφωσαν τα διακριτικά στοιχεία του ελληνικού λαού. Οι αξίες αυτές εξακολουθούν και σήμερα να αρδεύουν τον πολιτιστικό μας χώρο και να προσθέτουν στο παρόν στοιχεία από τις εθνικές μας ρίζες. Και τα στοιχεία αυτά ο Βασίλης, σε αυτό το βιβλίο, τα προβάλλει όχι μόνο σήματα, αλλά όλο τον πλούτο τους. Και στη γλώσσα και τα ήθη και έθιμα, την περιγραφή του χωριού και των μεμονωμένων κτισμάτων, τη λαϊκή οικοτεχνία, την ενδυματολογία, τους χορούς, τις γιορτές και τα πανηγύρια. Το πλάτος τους καλύπτει τόσες πτυχές, όσες και η ζωή από τη χαρά ως το θάνατο. Έτσι διασώζει το ύφος, με το οποίο ένας λαός ζει την καθημερινότητά του, την εργασία στη στάνη και τα χωράφια, τη ζωή στο σχολείο, την εκκλησία, το καφενείο και την ταβέρνα, το κυνήγι, τη διασκέδαση και πάντα με κέντρο τους ανθρώπους, που διακρίνονται για την περηφάνεια και την αγωνιστικότητά τους, την κουτοπονηριά, την φιλοπέρμονα διάθεση, την αγάπη τους για τη φύση, την πατρίδα και την ελευθερία. Μας χρειάζονται τέτοια αφηγήματα, που κλείνουν μέσα τους την παραδοσιακή γνώση για να κρατήσουμε την ιστορική μας φυσιογνωμία, να πίνουμε νερό από τις δικές μας πηγές, να έχουμε τα δικά μας θεμέλια, τις δικές μας ρίζες. Στους παραδοσιακούς αυτούς τύπους της καρίτσας, όπως ο κ. Μιχάλης και ο Κωνσταντίνου Ρουμανός, απεικονίζεται η ποιότητα και η ιδιοσυστασία του λαού μας. Μας συγκινούν, ξυπνούν ευαίσθητες χορδές της ψυχής μας. Ο τρόπος ζωής ενός λαού σήμερα έχει σχέση με τα κατάλοιπα και τις δεσμεύσεις του παρελθόντος. Ο άνθρωπος μέσω της παράδοσης κατανοεί την ιστορική του τροφιά, μέσα στην οποία κινείται, δυναμώνει τη συνείδησή του, νιώθει κοντά του και μέσα του τους προγόνους του και χαρούμενος και λυπούμενος μαζί του βλέπει σε αυτούς τα ίδια αισθήματα, τις ίδιες συνήθειες, τις ίδιες αδυναμίες, τις ίδιες ανησυχίες που βρίσκει μέσα στον εαυτό του. Ο Νίκος Καζαντζάκης έλεγε: «Το πρώτο χρέος σου εκτελώντας τη θητεία σου στην Ράτσα είναι να νιώσεις μέσα σου όλους τους προγόνους, να φωτίσεις την ορμή τους». Και το χρέος αυτό ο Βασίλης το εκπληρώνει στο ακέραιο, με πλήρη συναίσθηση της αποστολής του και της μεγάλης ευθύνης για τη διατήρηση της τοπικής πολιτιστικής μας ζωής και παράδοσης και την εκτίμηση του κάρους. Δημιουργεί έργο στο οποίο φωλιάζει η ψυχή, ο πόνος και το θησαυροφυλάκιο του λαού μας και του πολιτισμού μας. Αποδεικνύει ότι η αδιάκοπη επαφή με τις ρίζες μας δεν κρεμίζεται τόσο εύκολα από τους αρνητές της και ούτε παρερμηνεύονται οι αξίες του ελληνισμού, γιατί είναι δημιουργήματα μιας ξεχωριστής κοινωνίας που έχει ρωμιοσύνη μέσα της, σαν ιδέες δοξασμένες, σαν γλώσσα, πιστεύω, έθιμα, σαν εθνική ταυτότητα. Στην εισαγωγή του συγγραφέας αφηγείται τις περιστάσεις που τον συνέβησαν με την Καρίτσα και τους κατοίκους της, θυμίζοντας παλιές ελληνικές ταινίες που αποτυπώνουν την ελληνική ύπαιθρο τη δεκαετία του 60 και 70. Νέος δάσκαλος σε ένα ορεινό χωριό που ακόμα δεν έχει πάει το ρεύμα και που το λεωφορείο της γραμμής για να φτάσει εκεί ανηφορίζει
με ελιγμούς θυμίζοντάς μας τον Κολοσσούρτη. Ως ομοδιηγητικός, πρωτοπρόσωπος αφηγητής, μας δίνει τη βιογραφία μιας εποχής και μιας κοινωνίας, βασισμένη στην πραγματικότητα και στολισμένη με τη φαντασία και την γλυκιά ανάμνησή του. Νεανικές, αγαπημένες μνήμες, εξοραϊσμένες κάποτε από την απόσταση του χρόνου, αλλά και κοιταγμένες μέσα από το φακό της εμπειρίας, που ο συγγραφέας απεκόμισε από την κατοπινή πορεία του στη ζωή. Παρουσιάζει τους κατοίκους με τον φακό εστιασμένο στις δύο Ηράκλειες μορφές, τους ήρωές του, ως καθημερινούς ανθρώπους, με τις καθημερινές έγνοιες και μικροχαρές τους, με τις αντιλήψεις τους, ακόμα και τα παραστρατήματα και με τα ημιπαράνομα καμώματά τους. Η στενή αυτή σύνδεση με την πραγματικότητα δίνει αυθεντικότητα στην αφήγηση, όπως η έμεση ή άμεση αναφορά σε προσωπικά βιώματα προσφέρει τη βαθύτερη εκείνη συγκίνηση που μονάχα η εξομολόγηση επιτυγχάνει. Το κείμενο είναι δομημένο σε κεφάλαια, με διαφορετικές ιστορίες. Ιστορίες που διηγείται ο Βασίλης αναπτύσσονται σχεδόν παράλληλα. Κάποιες από αυτές θα μπορούσαν απομονωμένες να θεωρηθούν αυτοτελή πεζογραφήματα. Σκηνές και συμβεβικότητα επίσης, αποφασιστικής ωστόσο σημασίας για τη δημιουργία της συνολικής εντύπωσης. Ο Βασίλης και όταν αντιμετωπίζει την οδυνή πραγματικότητα, δεν λησμονεί το όνειρο, όπως δεν τον εγκαταλείπει και ο λυρικός σύστρος, κάθε φορά που θα βρεθεί μπροστά στη φύση. Με ζωντανούς, φυσικούς και έξυπνους διαλόγους, ανεπιτίδευτο γλαφυρό αλλά και πυκνό ύφος, με διεξοδικές περιγραφές, πότε ρεαλιστικές και πότε ρομαντικές, με συναρπαστικές αφηγήσεις, προβάλλει αυθεντικούς, αληθινούς και παραστατικούς, τους κεντρικούς ήρωές του και μας τους παρουσιάζει με τη δράση τους, τους φανερώνει με τις σκέψεις και τα αντραγαθήματά τους, τους ψυχογραφεί και προβάλλει όχι μόνο από τη δική τους και τη δική του ματιά, αλλά και από τις ιστορίες, τη ματιά των απογόνων τους, παιδιών και εγγονών, τις ιστορίες των φίλων και συγχωριανών τους, που όλοι τους θαυμάζουν και τους θυμούνται σαν κάτι ξεχωριστό που έζησε στο χωριό τους. Στο βιβλίο, κατά την αφήγηση, παρουσιάζονται τα τοπονύμια, τα γειτονικά χωριά, οι εκκλησίες και τα ξοκλήσια, οι βρύσες και οι ιστορίες τους, τα παραμύθια και οι λαϊκές αφηγήσεις, όπως αυτή της τρύπας της Περακιάς. Διαβάζοντας τις ιστορίες, αισθανόμαστε τη μυρωδιά του θυμαριού, της ρίγανης και της τρούμπης, στα πηγάδια και στην ασφακίτσα, τα ελάτια στην τσούκα και στον ελατιά. Περιγράφονται οι πρωταγωνιστές με κάθε λεπτομέρεια, το μπόι και η δύναμή τους, η κυκλόπια που θυμίζουν άλλη εποχή, οι άθλητους που κάνουν τη φήμη τους να ξεπερνά τα όρια του χωριού τους. Περιγράφονται τα ταξίδια τους στη μακρινή Αμερική, που όμως δεν τους κράτησε εκεί, αλλά γύρισαν πίσω, γιατί μόνο η ελευθερία των βουνών και του τόπου τους έδωνε ανάσα. Εκρηκτικός χήμαρος ο ένας, ήρεμο ριάκι ο άλλος, διαφορετικές ιδιοσυγκρασίες, όμως το βάθος ανθρώπινη, μοναδική και σπάνια. Με το μαύρο μαντίλι στο κεφάλι, υπεράνθρωποι με ανάστημα και δύναμη, που όταν σου έσφυγαν το χέρι, κατουλιώσουν από τον πόνο. Εύστροφοι, με μεγάλη ψυχική δύναμη, άγριοι και άγιοι, ψυχόπονοι και ελεήμονες. Συμπεθεροκόπος ο κ. Μιχάλης προσπαθεί να λύσει το πρόβλημα αποκατάστασης των νέων στο χωριό, να δημιουργήσουν οικογένεια και δεν βρίσκουν ύφες. Γίνεται έτσι αυτός ο φόβος και ο τρόμος στα γύρω χωριά, στο Αλεποχώρι, τη Ζούπαινα, τη Γράμμουσα, έως και το έλος, αναζητώντας τις. Από τις ιστορίες της Αμερικής δεν μπορεί να μην σε συγκινήσουν τα κατορθώματα του Κωνσταντή στις Φαλέστρες και τη Φάρμα που επέζησε και από το χτύπημα του κεραφνού, κερδίζοντας το στοίχημα της ζωής. Αλλά και η ζωή του κ. Μιχάλη στη φυλακή, που μας θυμίζει σελίδες από τον κατάδικο του Θεοτόκη. Παρουσιάζει ο Βασίλης όμως και τις γυναίκες του χωριού, όπως την κυρία Στυλιανή, έξυπνες, δυναμικές, στυλοβάτες της οικογενειακής εστίας, με τις παραδοσιακές ασχολίες του, που μας ξυπνούν τις γλυκές μνήμες των γιαγιάδων μας, με τις ιστορίες για τα προξενιά τους, τα πρικιά τους και τους γάμους τους. Στο τέλος του βιβλίου γίνεται αναφορά και σε όσους ανθρώπους τον βοήθησαν στη συγγραφή, συμπληρώνοντας το ψηφιδωτό των ανθρώπων της περιοχής, όπως η αναφορά στον Κωνσταντίνο Αντωνίου,
στο κτήμα του οποίου στη Ζάβρυνα βρίσκεται η χιλιόχρονη ελιά της Καρίτσας, που πρώτος ο Βασίλης πρόβαλε γράφοντας για αυτήν, η αναφορά στον Αντώνη Κατσάβη, στους νέους ανθρώπους του πολιτιστικού συλλόγου των Απανταχού Καριτσιωτών, όπου ο Βασίλης πρέπει να καμαρώνει ιδιαίτερα τους μαθητές του, γιατί βλέπει ότι ο σπόρος που έστειλε στα μικρά παιδιά του δημοτικού ως δάσκαλος, το λαβλάστησε και άνθησε. Εκτενή αναφορά γίνεται, όπως είναι φυσικό, στον κύριο Μιχάλη Μαλαβάζο, εγγονό του Ρουμάνου, που στη μακρινή Αυστραλία πρόκοψε και συνεχίζει περήφανος να μνημονεύει τις οριακές πράξεις του παππού του, τα πολεμικά του αντρακαθήματα στους Βαλκανικούς πολέμους, που του έφεραν μετάλλια Ανδρείας και επέμβη βράβευση από τον ίδιο τον βασιλιά Κωνσταντίνο και τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Ο Βασιλής, όπως είπαμε, δεν ξεχνά ότι είναι ποιητής και μας χαρίζει θαυμάσιο ποίημα στο τέλος, αυτοί είμαστε, τελειώνοντας και με έναν ποιητικότατο επίσης επίλογο. Ενδιαφέρον λοιπόν, διδακτικό και ανεκτήμητο το νέο βιβλίο του, που παρουσιάζει, καταγράφει, ζωγραφίζει με τον λόγο του, τον τόπο, τη φύση και τους ανθρώπους της Λακωνικής γης. Αποκαλύπτει τις κοινές καταβολές, τα συνεκτικά στοιχεία μιας κοινωνίας, πάνω στην οποία υποδομούνται η συλλογική μνήμη και η κοινή ταυτότητα των μελών της. Συμβάλλει στη δημιουργία του αισθήματος του ανήκει σε ένα σύνολο, δηλαδή στοιχειοθετεί την κοινωνικοποίηση του ξεχωριστού ατόμου, τροφοδοτώντας την με αφηγήσεις, αναπαραστάσεις, εικόνες, γεγονότα, πρόσωπα, μύθους. Πιστοποιεί την ιδιαίτερη νοοτροπία και το ήθος των ανθρώπων του οικείου λαού, τις δημιουργικές τους δυνάμεις και ευνοεί την κατανόηση της θέσης τους μέσα στον χώρο και τον χρόνο. Είναι ένα ταξίδι συναρπαστικό στη λακωνική κληρονομιά και φύση, στην Καρίτσα και στους ζωντανούς θρύλους της, τους αετούς της, που πάντα θα πετούν ψηλά και θα αγναντεύουν τον πολυαγαπημένο τους τόπο, τις στάνες και τα πατρικά τους, τον Ελατιά και την Τσούκα, τον Αγιανάκη, και θα γίνονται αντιληπτοί σε όσους, με τη βοήθεια της ευαίσθητης πένας του Βασίλη, περάσουν σε μία δεύτερη και τρίτη ανάγνωση των ιστοριών τους. Όταν το βιβλίο τελειώνει, σου αφήνει την αίσθηση ότι τελείωσε ένα ευχάριστο ταξίδι, που έχεις τη δυνατότητα να το κρατήσεις ως ανάπτυξη στο μυαλό σου, αλλά και στο ράφι της βιβλιοθήκης σου. Βασίλη, σε ευχαριστούμε για το έργο σου αυτό. Σου ευχόμαστε να είναι καλοτάξιδο και περιμένουμε και το επόμενο. Κλείνοντας, θα μου επιτρέψετε να διαβάσω δύο μικρά αποσπάσματα, γιατί αυτό στη συνέχεια τα κορίτσια θα αφηγηθούν πολύ παραστατικά αρκετές από τις ιστορίες των Ρωμάνων. Αλλά επειδή θέλω να κάνω ένα πέρασμα και να κλείσω με τα ίδια τα λόγια του δημιουργού, θα μου επιτρέψετε δύο έτσι πολύ μικρές αναφορές. Θα κοπιάσεις, δάσκαλε, να σου κάνω το τραπέζι με ό,τι πρόχειρο έχει γριά μου μαγειρέψει. Τι λες, Μπάρμπα, σήμερα ο δάσκαλος είναι καλεσμένος από μένα. Σε ευχαριστώ, Μπαρμπαμιχάλη. Μια άλλη φορά θα φάμε και θα τα πούμε. Καλή όρεξη και χάρηκα για την γνωριμία μας. Και του λόγου μου χάρηκα, δάσκαλε. Καλώς όρισες στο χωριό μας και να κάνεις καλούς ανθρώπους στα κουτσούβελα. Μυαλό έχουνε, βοήθεια θέλουνε. Και να τα μάθεις πράγματα, περισσότερα από τα 24 γράμματα. Γιατί του λόγου μου, όταν έμαθα την αλφαβήτα, νόμισα ότι ψήθηκε η πίτα και έφαγα τη χιλόπιτα. Και εσύ, πρόεδρε, μην αφήγεις το δάσκαλο να φύγει και μείνουμε ρέστη, γιατί τότε αλλή μονόσου από το Ρουμάνο. Χαιρετηθήκαμε, ευτυχώς χωρίς χειραψία, η κυρα Στυλιανή μπροστά και ο Μπαρμπαμιχάλης πίσω τραβήξανε αργά-αργά για το πονάκι τους. Πώς σου φάνηκε, δάσκαλε, ο Μπαρμπαμιχάλης? Γίγαντας και έξυπνος. Νόμισα όταν χαιρετηθήκαμε ότι βρέθηκα στη χώρα των Κυκλώπων. Οι συγγενείς του είναι όλοι έτσι σωματώδεις και δυνατοί. Είναι γεροδεμένοι, αλλά όχι και σαν τον Μπαρμπαμιχάλη. Δες το γιο του το Γιάννη. Πώς τον είδες τον πατέρα μου, δάσκαλε? Μη μου πεις, Κυριάννη, ότι ο Μπαρμπαμιχάλης είναι πατέρα σου. Ο πατέρας σου, δάσκαλε. Να τον χαίρεσαι, Κυριάννη. Θαυμάσιος άνθρωπος και λεβεντόκορος. Τέτοιοι άντρες μόνο στη μυθολογία έλεγα ότι υπάρχουν. Μα σήμερα διαπίστωσα ότι υπάρχει ένας αληθινός γίγαντας στο χωριό. Ο Θεός να του δίνει υγεία. Να σε καλά, δάσκαλε. Μας κάνεις τώρα το λογαριασμό για να πηγαίνουμε? Είναι πληρωμένα από το Ρουμάνο.
Και απέ δαπά δάσκαλε, έχουμε ένα χούλ και δεν θέλουμε να μας το χαλάσει. Και στον ποιητικότατο επίλογο, ο Βασίλης κάνει μια αναφορά που υπάρχει και στο εξώφυλλο του βιβλίου. Πετρωμένες οι μνήμες στη σιωπή. Καμία σκιά στη μοναξιά του ηλιόλους του μεσημεριού. Από τη μουριά σημάδι ότι κάποιος την κλαδεύει, αφού τα παιδιά πια δεν έρχονται για μούρες και ο Καστοδιρουμάνος στον ίσιο της να κοιμηθεί. Ανήσυχο το βλέμμα μου. Άδικα ψάχνει να δει κάτι ανεκτήμητο, παλιό, και μόνο η φαντασία μου, ακαταμάχητη δύναμη, κατακυριεύει και φωτίζει τα πάντα. Κλείνοντας τη στιγμή το μάτι, ο φακός ακοθανατίζει, έγχρωμη την εικόνα, μα την εμφανίζει γκρίζα και ασπρόμαυρη, όπως αυτές τις εικόνες που έρχονται από τα παλιά, φθαρμένες, γκρίζες και σαν τη μουριά στο χρόνο κλαδεμένες, που περιμένουν την άνοιξη της μνήμης για να βλαστήσουν οι αναμνήσεις. Ωστόσο, ώσπου να έρθει το φθινόπωρο, να πέσουν τα φύλλα από μινάρια μιας ζωής στον πλακόστρωτο της ζυμονιάς, για να έρθουν στο σήμερα αμήλυτες βουβές. Όλα λοιπόν εδωμένα, ασήμαντα και σημαντικά, πνευματικά και υλικά, αθάνατα και θνητά. Έτσι όμως, κάτι θα έχουν αφημένο στην Τζούκα και στον Ελατιά οι Ρουμάνοι, ή κάτι θα είναι κρυμμένο στο Ρουμάνι. Ο δρόμος από Γιδόστρατο, που ήταν και οι βοσκοί, ήσαν αναγκασμένοι να κουβαλάνε με τα ζώα το τυρί, το γάλα και τις μυζήθρες στο χωριό, και οι Ρουμάνοι όλα αυτά στους ώμους της. Εδώ και λίγα χρόνια, λέει ο Αντώνης, έγινε αυτοκινητόδρομος με τις ενέργειες του αείμνης του Προέδρου Παναγιώτη Αντωνίου. Αν και ανηφορικός και στενός, είναι εξυπηρετικός και απολαυστικός. Καθώς ανεβαίνουμε, όλο και πιο πολύ ξεδιπλώνεται ορίζοντας τα μάτια μας και λύνεται σιγά σιγά ο γόρδιος που έσφυγε τη σκέψη μου. Με τα χέρια μου στο τιμόνι και με τους συνεπιβάτες μου να έχουν την προσοχή τους πότε σε μένα, πότε στον δρόμο, ρίχνοντας κλεφτικές ματιές στην όμορφη φύση, το αεράκι του βουνού και το ανοιχτό παράθυρο φέρνει τη μυρωδιά του θυμαριού, και τι δεν είναι αμφισβαίνω, τη μυρωδιά της ρίγανης που και ξερεί ανασταίνει πεθαμένο. Σε υψόμετρο 1260 μέτρα, αρχίζει ο Αντώνης να μας λέει τις ονομασίες των βουνοκορφών. Αριστερά μας η Τζούκα, στα δεξιά ο Ελατιάς. Πίσω από την Τζούκα φαίνεται ο Ταΐγετος, στο βάθος χιονισμένος, δεξιά της ο Κούμαρος και δεξιότερα η Περακιά. Εκεί είναι και η Τρύπα, όπως σου έχω πει δάσκαλε. Ναι, είναι η ιστορία που με έχεις πει με τον Βοσκόπουλο και την Προβατίνα. Ναι, και συνέχεια είναι το Μαζαράκι. Από την Τζούκα μέχρι το Μαζαράκι που βλέπετε και στα άλλα βουνά που θα δούμε σε λίγο, σε αυτά βόσκανε τα κοπάδια του Ρουμάνοι και άλλοι πολλοί τσοπαναρέοι του χωριού. Συνεχίζουμε να ανεβαίνουμε, ώσπου φτάνουμε πάνω σε ένα πλάτωμα, σε ένα ξοπλήσι. Εδώ είμαστε, όπως βλέπετε, στον Ελατιά, το εκκλησάκι του Αγιαννάκης που γιορτάζει στις 29 Αυγούστου. Στα δεξιά του Ελατιά είναι η Αρκουδόνυπα και εκεί παλιά ζούσανε και φωλιάζανε αρκούδες στην Τρύπα, γι' αυτό και τη λένε έτσι. Δεξιά της οι ασφαγίτσες, μετά οι κουζουβάρια, οι ταπούρια και πέρα εκεί ο μεγάλος βράχος. Και κάνοντας μεταβολή προς τον νοτιά, εδώ κάτω είναι η Καρίτσα, όπως βλέπετε. Απέναντι στο βάθος το βουναλάκι Καλόγερος και από εκεί και πέρα τα χωριά. Αλεποχώρη, Αϊδημήτρης, Νιάτα, Απιδιά, στο βάθος του Κουρκούλα, στους Μολάους και ο Λαμπροδικός Πόλος. Πριν μπούμε στο εκκλησάκι του Αγιαννάκη για να προσκυνήσουμε, παίρνει το μάτι μου τη χρονολογία που χτίστηκε, 1869. Περνάμε μέσα, προσκυνάμε, ανάβουμε ένα κερί στη μνήμη των Ρουμάνων και βγαίνουμε να απολαύσουμε τη θέα που απλώνεται σαν ένα τεράστιο κυματιστό σεντόνι σε όλες τις αποχρώσεις του πράσινου, μπαλωμένο με τα γήινα χώματα πάνω στις κορυφές, μέσα από ρεματιές, πέρα από πλαγιές, ανηφοριές και καρπιφόρες. Εκείνη τη στιγμή, καθώς η ματιά μου χνηλατεί το χώρο, ακούω κάπου να χτυπούν τροκάνι. Η καρδιά μου σκυφτά. Και αυτό το κάτι που είχε λυθεί πιο πριν και κυριαρχούσε στη σκέψη μου και είχε εχμαλωτήσει τη φαντασία μου, άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά. Κάνω λίγο πιο πέρα και τα βήματά μου βλέπω να γίνονται δρασκελιές. Ανατριχιάζω, καθώς νιώθω να περπατάω πάνω στα μεγάλα χνάρια του Μπαρμπαμιχάλη.
Προχωράω και ξαφνικά δεν μπορώ να κάνω βήμα. Στέκομαι και σκέπτομαι ότι εκεί θα στάθηκε κάποτε ο Ρουμάνος, να αγναντέψει που βόσκει τα κοπάδια του. Βάζω τις παλάμες μου γύρω από το στόμα μου, χωνή, για να ακουστεί η φωνή μου μακριά και φωνάζω με όλη τη μυϊκή και ψυχική μου δύναμη. Μπαρμπαμιχάλη, Κωνσταντή. Μετά ακούω από τη φωνή μου στις ρεματιές. Λίντι. Και εξάρτημα ακούω από ψηλά. Λί. Σηκώνω τα μάτια μου και τι να δω. Δυο αετοί στον ουρανό. Βλέπω να ζυγιάζουν στα φτερά τους τα συναισθήματά μου. Θεωρώ ότι ανοίγουν την αγκαλιά τους και με παίρνουν στα φτερά τους. Νιώθουν ό,τι νιώθουν. Μένω στη διάρκεια τους. Χάνομαι στο αχανές και βρίσκομαι εκτός τόπου και χρόνου. Αποκωδικοποιώ αυτό που άκουσα και τους απαντώ με το ίδιο. Λί. Με φωνάζουν πάλι. Λί. Κουρνάνε τα φτερά τους, ανταποδίδοντα το χαιρετισμό με το χέρι μου, χάνεται αυτή στο απέραντο γαλάζιο και εγώ βρίσκομαι εκτός τόπου και χρόνου, χαμένος στην αιωνιότητα. Από πιο πέρα, ο φίλος μου που έβλεπε, άκουγε και φωτογράφιζε, πλησιάζει και μου λέει: «Φίλε, έχεις δίκιο που λες ότι ήταν ερωτευμένη με την Τσούκα και καρδιακή φίλη με τον Ελατιά. Σήμερα έδειξαν ότι είναι και φίλοι σου. Η φωτογραφία που σε πήρα με τους αετούς είναι ο αδιάψευστος μάρτυρας αυτού που είδαμε. Και όσο για αυτό που ακούσαμε, θα έχω να το λέω. Όνειρο ή πραγματικότητα, πώς να τα ξεχωρίσουμε και πώς να τα ερμηνεύσουμε όταν η γέννηση είναι ένα θαύμα, η ζωή ένα ένιγμα και ο θάνατος μυστήριο. Μένω σε αυτό που είδα, κρατάω αυτό που ένιωσα, τελειώνω τη γραφή μου και κλείνω το πόνημά μου με τους αετούς της Καρίτσας στο εξώφυλλο, όπως ήταν η ζωή πάνω στη γη, και στο οπισθόφυλλο έτσι, όπως εμφανίστηκαν στον ουρανό, όσο είναι στη μνήμη μας να ζουν και όσο λέμε το όνομά τους να υπάρχουν. Σας ευχαριστώ. Κυρία Παπαποστόλου, σας ευχαριστούμε για την άριστη παρουσίαση, που με το γλαφυρό και όμορφο λόγο σας με φιλοσοφική προσέγγιση, λογική εξήγηση και συναισθηματική φόρτιση πιάσατε το σφιγμό μας και τους αετούς στο φτερό. Από απόψε λοιπόν είστε καλοδεχούμενοι στην αετοπολιά της Χαρίτσας και γιατί όχι και αετός της, εφόσον το θελήσετε. Ενδεικτικά τώρα, κυρίες και κύριοι, προτού πάρετε το βιβλίο στο σπίτι, θα απολαύσουμε κάποια αποσπάσματα παίρνοντας μέρος στις κατσικοκλεψιές, στις γυναικοαρπαγιές, στις αγαθοεργίες του Ρουμάνου, στους άθλους του Κωνσταντινουμάνου. Και τι ένα απόσπασμα πεζογραφήματος δεν έχει και δεν μπορεί να αποδώσει την ομορφιά του όλου, εν τούτης, θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε ολοκληρωμένες εικόνες από λίγες ιστορίες, που η κάθε μια είναι μοναδική και όλες μαζί μια ανθοδέσμη. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ένα μικρό απόσπασμα από την γνωριμία του κυρίου Βλαχάκου με τον Μιχάλη Μαλαβάζο, το Ρουμάνο όπως τον έλεγαν, για να έχετε κι εσείς μια πρώτη εικόνα και για να μην το χαιρετήσετε δια χειραψίας όταν το συναντήσετε στο βιβλίο. Προχώρησα, λέει ο συγγραφέας, προς την αυλή με τα ξύλινα ορθογώνια τραπεζάκια και τις ψάχνες καρέκλες που είχαν βγει όλα έξω, σκασμένα από την κλεισούρα, να πάρουν τον αέρα τους, να υποδεχτούν και να περιποιηθούν τους πελάτες. Πλησιάζω και μένω στήλη άλατος, στη θέα ενός γιγαντός ομοάνδρα. Τα έχασα και χάθηκα στο χρόνο. Με τους φακούς των ματιών άρχισα να τον φωτογραφίσω και να απαθανατήσω αυτή τη σπάνια μορφή. Και με τη φαντασία μου και που δεν πήγα. Έβλεπα τον Ηρακλή καθισμένο με το ρόπαλο ανάμεσα στα πόδια του και στο πλάι του τον Ιόλαο να ξεκουράζεται κι αυτός μετά από τον άθλο με τη λερναία ύδρα. Όποιος και να ήταν όμως, χαιρόμουν και γιατί να μην το πω, φοβόμουν και λίγο, αφού δεν ήξερα τι μου συμβαίνει και αποσβολωμένος όπως ήμουν βρισκόμουν εκτός τόπου και χρόνου. Τελικά, δεν πρέπει όχι μόνο να πιστεύουμε στα αυτιά μας, αλλά ούτε και στα μάτια μας, αφού συμβαίνει κάποτε να βλέπουμε αυτό που πολύ επιθυμούμε, όπως και σε άλλες περιπτώσεις αυτό που θέλουν σώνει και καλά κάποιοι άλλοι.
Η πραγματικότητα προσγείωσε τη φαντασία μου. Έτριψα τα μάτια μου και την είδα ολάκερη, πεντακάθαρη και ολοφάνερη μπροστά μου. Ένας γέροντας θεριακωμένος, καθισμένος αναπαυτικά στην αγκαλιά μιας καρέκλας, που πάσχιζε να τον κρατήσει στην ψάχνη αγκαλιά της. Και ύστερα από τόσα και τόσα που είχα ακούσει, είπα ναι, σίγουρα είναι αυτός που αναζητούσα, που ήθελα να τον γνωρίσω από κοντά. Ναι, είναι ο Ρουμάνος. Και πλάι του ο μικρόσωμος και λεπτοκαμωμένος άνδρας δεν είναι άλλος από τον πρόεδρο, τον Γιώργη Λάμπρο. Προχωράω αργά-αργά και ζωγραφίζω αυτή τη φορά ό,τι βλέπουν τα μάτια μου. Ένα μέτωπο σαν κάτωπτρο γυάλιζε στον ήλιο και με τα μάτια του μισόκλειστα μέσα από τα γυαλιά του έμοιαζε με αητό τραυματισμένο που δεν μπορεί πια να πετάξει και με λιοντάρι γερασμένο που δεν μπορεί πια να κυνηγήσει το θύραμά του. Με μια μαγκούρα στα μέτρα του, ανάμεσα στα πόδια του, χειροποίητη από άγριο ξύλο, γερό και παλαιό, για να τον κρατάει προφανώς όρθιο σε στιγμή που τυχόν παραπατήσει, γιατί όχι και για άλλες χρήσεις. Με τις δυο παλάμες των χεριών του να μοιάζουν με φτιάρια και με τα δάχτυλά του όμοια με δεκριάνια, η μία πάνω στην άλλη και πάνω στη μαγκούρα. Ξεκούραζε το θεόρο του κορμί του. Με φορεσιά καθαρή, τα παπούτσια του αλόκοτα, χοντρόσολα, χειροποίητα σίγουρα, καθώς τέτοιο νούμερο μόνο με παραγγελία θα μπορούσε Τσαγκάρης να φτιάξει. Ανοίγει τα μάτια του και με βλέπει, ό,τι έχω σταματήσει και τον κοιτάζω. Βλέπω δύο μάτια σπινθυροβόλα να με σημαδεύουν σαν πολυβόλα. Έμεινα σύξυλος, αλλά αμέσως ήρθα στα συγκαλά μου και συνέχισα να πηγαίνω αργά-αργά προς το μέρος τους. Πλησιάζω, σηκώνεται πάνω ο Ρουμάνος, δύο κεφάλια ακόμα πιο πάνω από μένα. Απλώνω το χέρι μου και αυτό στο δικό του. Και τότε δεν θυμάμαι αν του συστήθηκα, καθώς κρατήθηκα να μην ουρλιάξω τον πόνο, αφού η παλάμη μου νόμιζα ότι διαλύθηκε μέσα στη δική του και τα οστά του καρπού μου, σαν πεντόβολα, είχαν μείνει στη χούφτα του. Κυρίες και κύριοι, η συνέχεια στο βιβλίο είναι αφάνταστα ενδιαφέρουσα. Μετά από την πρώτη γνωριμία με τον Μιχάλη τον Ρουμάνο, ο συγγραφέας μας μιλάει και παρουσιάζει τους Ρουμάνους, που τους περιγράφει έτσι και τους χαρακτηρίζει τόσο, που ο αναγνώστης θαρρύφος τους βλέπει ζωντανούς εμπρός του. Ο Μιχάλης ο Ρουμάνος, όπως τον έλεγαν, αν και είχε την άγρια φύση μέσα του, η καρδιά του ήταν τρυφερή, σαν την καρδιά του μαρουλιού. Και ο Κωνσταντινός Ρουμάνος γεννήθηκε αρνή και ποτέ δεν έγινε κρυάρι. Φουρτουνιασμένος χήμαρος και εκρηκτικός ο ένας, γάργαρο και ήρεμο ριάκι ο άλλος. Ο πρώτος ψηλός ως 2 μέτρα και ευκίνητος, ο δεύτερος πιο κοντός και δυσκίνητος, μα πιο γεροδεμένος, με χοντρό σβέρκο που για να γυρίσει να κοιτάξει δεξιά ή αριστερά, γύριζε όλο του το κορμί. Διαφορετικοί στο χαρακτήρα, στη συμπεριφορά, αλλά και οι δύο υπεράνθρωποι, με ανάστημα, παράστημα και δύναμη. Όσο και αν είχαν κοινά χαρακτηριστικά σαν αδέρφια, από τη φύση του σαν άνθρωποι είχε ο καθένας τη δική του προσωπικότητα, το δικό του χαρακτήρα, με κοινό εγκληματολογικό χαρακτηριστικό το μαύρο μαντίλι, που για να το φορέσουν το έδιναν πρώτα πάνω στο γόνατο και ύστερα το έβαζαν στο κεφάλι. Δύο άντρες μοναδικοί και σπάνιοι, θαύμα και φαινόμενο της φύσης, που βγήκαν μέσα από τη μυθολογία. Ο Ρουμάνος, σαν άλλος Θησέας, από το λαφρύ μύθο της ζωής, με τις γυναικοαρπαγιές του, και σαν Οδυσσέας, μέσα από την Οδύσσια ζωή του, που για σιρήνες είχε τα θελάσματα και τα τροκάνια, και ο Κωνσταντινός Ρουμάνος, στο δρόμο της αρετής, σαν άλλος Ηρακλής, με τους κατά παραγγελία άθλους του. Και συνεχίζει ο συγγραφέας. Ρώτησα μια μέρα 3 ανθρώπους να μου χαρακτηρίσουν τον Ρουμάνο και τον Κωνσταντινό Ρουμάνο με μια λέξη. Για τον Ρουμάνο, ο πρώτος είπε «άγριος», ο δεύτερος «άγιος»,
και ο τρίτος Άριος. Ναι, αυτός ήταν ο Ρουμάνος. Άγριος, Άγιος και Άριος. Και οι τρεις είπαν με μια λέξη την αλήθεια, άσχετα αν ο δεύτερος δεν μπορούσε να προφέρει το ρο και ο τρίτος το γάμο. Ναι, τέτοιος ήταν ο Ρουμάνος. Άγριος, καθώς η μυϊκή του δύναμη ήταν γνώρισμα της υπεροχής και όχι χαρακτηριστικό της εξουσίας. Άγιος για τις καλές του πράξεις και Άριος για την καθαρότητα και εντιμότητα που τον διέκρινε και το έλεγε με μια φράση σοφή. Το ποτήρι που θα σου δώπουνε να πιεις νερό, πρόσεξε να μην το νερώσεις. Και για τον Κωνσταντινορουμάνο και οι τρεις είπαν Άγιος. Και έτσι πιο δυνατός από τον Ρουμάνο, τυθάσευε τη δύναμή του και δεν άφηνε να τον παρασύρει σε έκνομες πράξεις. Έκανε το καλό και πρόσφερε τη βοήθειά του όταν του τη ζητούσαν οι συγχωριανοί του. Άλλοτε γινόταν Ηρακλής και κάποτε ο καλός Σαμαρίτης. Αθόρυβος, πράος, αγαπητός και τι δεν ήταν. Και πάνω απ' όλα τίμιος, ηθικός και ακέραιος χαρακτήρας. Και οι δύο είχαν την ατυχία να γεννηθούν σε λάθος εποχή και δεν αξιοποιήθηκαν οι ικανότητές τους και οι υπεράνθρωποι η μυϊκή τους δύναμη, ώστε να διακριθούν και να επιτύχουν ό,τι δεν πέτυχαν στο στίβο της ζωής. Όπως είχα την τύχη, συνεχίζει ο συγγραφέας, να γνωρίσω από κοντά τον Ρουμάνο, διαπίστωσα από τις συζητήσεις ότι όσα είχα ακούσει ήσαν πέρα για πέρα αληθινά. Έκανε πολλά και διάφορα. Αλώνιζε χωριά και Ρουμάνια. Όποια πέτρα κι αν σήκωνε κάποιος, θα τον έβρισκε από κάτω. Εντυπωσίαζε και ενθουσίαζε. Ήταν ο ήρωας μικρών και μεγάλων. Οι ιστορίες με τα κατορθώματα και τις ανδραγαθίες του, με τις κατσικοκλεψιές και τις γυναικοαρπαγιές του, τις βιοπραγίες και τις καλοσύνες του, με τις αμαρτίες και τις αγαθοεργίες του, ήταν κι αυτός ένας αρματολός και κλέφτης. Και ως ουδής αναμάρτητος ήταν και παρέμεινε ένας φτωχός αμαρτωλός. Επιγραμματικά εδώ να πούμε κάποια από τα ανδραγαθήματα και μερικές από τις αγαθοεργίες του. Στους Βαλκανικούς πολέμους βραβεύτηκε από το στρατηλάτη Κωνσταντίνο και τον Ελευθέριο Βενιζέλο με μετάλλια Ανδρείας. Το αλέφρι που έκλεψε από το Μήλο στην τοποθεσία Λαΐνα το άφησε σε έναν τσοπάνι που είχε γυναίκα και 4 παιδιά. Από το αλέφρι που έκλεψε στην Άσπρη Λάκα έδωσε 2 σακιά σε έναν περαστικό. Από τα 30 πρόβατα που πήρε από το Φινίκι, ώσπου να φτάσει στην Καρίτσα, μοίρασε στον δρόμο τα μισά. Όταν έμαθε ότι σκότωσαν ένα φίλο του στη Γλυσιδιά, έσφαξε ένα αρνί, το έκοψε στον ώμο, πήρε και ένα καρβέλι ψωμί υπομάλης και το πήγε στη χήρα, λέγοντάς της «Πάρε να φάνε τα ορφανά». Στους Αδριάνους έσωσε ένα φίλο του από κάποιον που του είχε κάνει τη ζωή δύσκολη, αρπάζοντάς τον από το λαιμό και φοβερίζοντάς τον ότι αν συνεχίσει θα τον κρεμάσει από τον πλάτανο στην πλατεία του χωριού. Όταν ήθελε γινόταν άγγελος και όταν δεν, τότε γινόταν διάβολος, όπως είχε πει κάποτε και ο Καραϊσκάκης για τον εαυτό του. Αυτά τα αντίθετα πάλευαν μέσα του. Και όταν ακόμη υπερίσχυε το κακό, κατόρθωνε αμέσως μετά να κάνει το καλό. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Πλούσιος, σαν που ήταν αρκετό το δώσει μην σήμερον και έχει ο Θεός για αύριο. Ζούσε σαν άρχοντας μέσα στη φύση με τους νόμους της και στην κοινωνία φυγόδικος με τους δικούς του νόμους, που γι' αυτό ήταν και σε ένα συνεχές κυνηγητό από την ένομη τάξη. Η υπερφυσική, μυϊκή και ψυχική δύναμη που είχε ήταν πάνω και πέρα από τη λογική, καθότι ούτε και οι θανατηφόρες σφαίρες δεν μπόρεσαν να του αφαιρέσουν τη ζωή. Ήταν ένα ενεργό ηφαίστειο που πότε συγκλώνιζε και κάποτε συγκινούσε με τις εκρήξεις του. Δυνατός, ευκίνητος, αέρινος, εύστροφος, ακατανίκητος. Φυλακισμένος στο Παλαμίδι,
πάλεψε και νίκησε έναν Τούρκο Παλαιστή που ξυλοφόρτωνε τους άλλους φυλακισμένους Έλληνες στην αυλή των φυλακών που έμοιαζε με αλόν. Και από εκείνη την ημέρα οι φυλακισμένοι είδαν άσπρη μέρα και ο Τούρκος δεν ξαναείδε την αυλή. Και όταν αποφυλακίστηκε και γύρισε στο χωριό, ήταν άλλος άνθρωπος, φιλήσυχος και άγαπος, μετανιωμένος και συμμορφωμένος. Γνωρίζοντας τον Κωνσταντινορουμάνο από περιγραφές ανθρώπων που τον έζησαν, αυτός ήταν ένας πράος και φιλήσυχος άνθρωπος, που χρησιμοποιούσε τη νίκη του δύναμη πάντοτε όταν του τη ζητούσαν για καλό και το μυαλό του δεν πήγαινε ποτέ στο κακό. Με τους άθλους του, τον ήπιο χαρακτήρα του που δεν προκαλούσε, την αθόρυβη γενικά ζωή του που δεν ενοχλούσε, θεωρώ ότι πρόκειται για το ίδιο σπέρμα που φύτρωσε σε διαφορετικό χωράφι και σε άλλη εποχή. Στην Κομπρισιά, τοποθεσία πάνω στο βουνό και αργότερα στο μέλεγο του χωριού, μετακίνησε ογκόληθους που δεν μπορούσαν να τους κινήσουν 3 και 4 άνθρωποι μαζί. Στο ελαιοτριβείο του χωριού κέρδισε το στοίχημα της Μπουκουβάλας, νικώντας 4 λιτριβιαρέους στην κόντρα, ρίχνοντας τους κάτω και γυρίζοντας τα λιθάρια προς τα πίσω. Και στο μεγάλο στοίχημα κέρδισε ένα καρβέλι Μπουκουβάλες και ένα ασκή λάδι, παίρνοντας τους ώμους του 5 σακιά λιοκόπια στον ανήφορο μέχρι το σπίτι του. Από το βουνό πήρε στους ώμους του ένα έλατο και το έφερε στο χωριό για να το κάνει κορίτα. Στην Αμερική που πήγε, μια μέρα, εκεί που παρακολουθούσε αθλητές που πετούσαν τη σφαίρα, σαν κύλησε η σφαίρα και πήγε προς το μέρος του, την πήρε και την πέταξε πάνω από τα κεφάλια τους και αρκετά μέτρα πίσω τους, αφήνοντάς τους άναυδους. Στην παλέστρα αργότερα, σαν παλαιστής, δεν έκανε από κανέναν. Και επειδή δεν άκουγε τις εντολές που του έδιναν για να χάνει, για να μην του κάνουν κακό, πήγε και φύλαγε γελάκια σε μια φάρμα. Και εδώ έγινε το θαύμα, αφού ούτε ο κεραυνός που τον χτύπησε δεν μπόρεσε να του αφαιρέσει τη ζωή, καθότι το ψυχικό σθένος ήταν ακατάβλητο και η μυϊκή του δύναμη ανυπέρβλητη. Ναι, αυτό γίνεται, όπως λέει ο κύριος Βλαχάκος ποιητικά. Τούτος ο τόπος, στο διάβα του χρόνου γεννάει κύκλοπες, γίγαντες, ημίθεους, ήρωες σοφούς και φιλόσοφους. Η μυθολογία, η γλώσσα και το πνεύμα μας είναι η παλιά διαθήκη της φυλής μας. Η παράδοση, η ιστορία μας, είναι η καινή διαθήκη του έθνους μας και του λαού μας. Η μυϊκή και η ψυχική δύναμη του Ρουμάνου και του Κωνσταντινορουμάνου φαίνεται ξεκάθαρα στον τραυματισμό από σφαίρες του πρώτου και στο χτύπημα από κεραυνό του δεύτερου. Μια άλλη φορά πάλι δάσκαλε, αρχίζει να λέει ο Μιχάλης, εγγονός του Μιχάλη του Ρουμάνου, γλίτωσε ο παππούς από του χάρου τα δόντια. Ήθελε ο Θεός και σώθηκε. Τα χαράματα λοιπόν ξεκινάει ο παππούς μαζί με το σκούπα από το σπίτι και πάνε πίσω από τα πηγάδια, στις λακίτσες, που ήταν η στρούγκα για να αρμέξουν τα πρόβατα. Εκεί ένας από τους χωροφυλάκους που τον περίμεναν, τον πόσταρε με το όπλο τη στιγμή που πήγε να κάτσει στην κοτρώνα, στην πόρτα του μαντριού για να αρμέξει. Του φωνάζει «Άλτ, μην κουνηθείς, για θα σε σκοτώσω». Κάνει ο παππούς να πιάσει τον γκρά που είχε στον ώμο του, του ρίχνει μια ο χωροφύλακας και περνάει η σφαίρα ανάμεσα από το λάρικα και τις αρτηρίες. Του τραβάει και δεύτερη και τον περνάει από τον έναν ώμο στον άλλο. Παίρνει μερικές τούμπες ο παππούς, πέφτει μέσα σε μια ρεματιά. Οι χωροφυλάκοι φοβηθήκανε και φύγανε. Τρέχει ο σκούπας και του φέρνει την κάπα, του τη φοράει γιατί τα χέρια του παππού ήταν παράλυτα. Του βάζει τον γκρά χιαστή στους ώμους, κόβει δρόμο ίσια πάνω για τον αηλιά, φτάνει στα καναλάκια. Ύστερα φεύγει και πάει στην τοποθεσία Πελεκάνους, κοντά στην Κουνουπιά, στο καλύβι του φίλου του του Χελιώτη. Του πέφτουνε κατά πάνω τα τσοπανόσκυλα, 3-4 από δάφτα, και αρχίζει να τα βαράει με τα πόδια κλωτσιές. Του τραβάει ένα την κάπα και του την παίρνει. Κανένα στο καλύβι για να μαυλίσει τα σκυλιά. Φεύγει και φτάνει επιτέλους στο Μαρί, στο σπίτι ενός κουμπάρου. Του
καθαρίζει τα ξεραμένα αίματα με χλιαρό νερό και μετά με το ενόπνευμα ούρλιαζε ο παππούς από το τσούξιμο. Σκίζει ένα πουκάμισο του άνδρα της κουμπάρα, του δένει τις πληγές, του έβαλε και τσίπησε κάτι και του είπανε να ξαπλώσει, να πάρει έναν υπνάκο και να ξεκουραστεί. Μα πού του πήγαινε ύπνος του παππού. Φεύγουνε με τον κουμπάρο του, φτάνουνε μετά από ώρες, δεν ξέρω κι εγώ πόσες, όξω από την καρίτσα και εκεί χωρίσανε. Φεύγει ο παππούς και φτάνει μετά από μια ώρα δρόμο στο Αλεποχώρι και πάει στο σπίτι του Σακελάρη που ήξερε από τραύματα. Τον περιποιήθηκε, του καθάρισε τις πληγές, ολάκερη την τρύπα που ήταν από τον έναν ώμο στον άλλο, με το αδράχτη της ρόκας τυλιγμένο με μπαμπάκι και οξυζενέ. Του έδεσε τις πληγές με ένα κουρέλι από καθαρό πανί, έκατσε, ξεκουράστηκε και την άλλη μέρα φεύγει και πάει στην Κράμουσα, σε έναν που είχε ακούσει ότι είχε σπουδάσει γιατρός. Όπως είδε τον παππού βαρεμένο, αμέσως του καθαρίζει και αυτός τις πληγές που είχαν αρχίσει να μυρίζουν άσχημα, αυτή τη φορά με μια μπανέλα από ομπρέλα, γιατί δεν είχε και κάτι άλλο, του έδωκε μετά κάτι να πιει και να φάει και τον έβαλε να κοιμηθεί. Άγιο είχε δάσκαλε. Ναι, Μιχάλη, αφού με αυτά τα τραύματα, με τόσο αίμα που έχασε, με αυτή την ταλαιπωρία που πέρασε μέρες και νύχτες, φαίνεται ότι ή θα είχε Άγιο ή ήταν ημίθεος και ούτε ο Χάρος δεν ήξερε την αχίλιο μητέρα του για να τον πάρει. Εκτός από τύχη βουνό που είχε ο Ρουμάνος, όπως λέμε όταν δεν μπορούμε να εξηγήσουμε κάτι, είχε και καρδιά βουνό. Όπως επίσης και ο Κωνσταντινουμάνος, που θα ακούσουμε να λέει πάλι ο Μιχάλης, όταν άφησε την παλέστρα γιατί δεν ήθελε να χάνει, όπως του έλεγαν οι επιτίδιοι. Τι να κάνω, ο παππούς δάσκαλα έφυγε από την πόλη, χάσανε τα ίχνη του, μα προτού γυρίσει στην πατρίδα, πήγε και βρήκε ο γύφτος στη σιδιά του και έβοσκε κοπάδια. Και ενώ όλα πηγαίνανε μια χαρά, για κακή του τύχη, μια μέρα που ήταν όξω με τα γελάδια, ο ουρανός ξαφνικά σκοτίνιασε. Άρχισε να στράφει, να μπουμπουνίζει και να πέφτουν αστροπελέκια. Δεν πρόκαμε να φύγει. Και εκεί γίνηκε το κακό. Φωτίστηκε ξαφνικά όλος ο τόπος, κι ούτε που κατάλαβε τι γίνηκε. Τον είχε βαρέσει κατά κέφαλα ο κεραυνός. Είδαν οι άλλοι από τη φάρμα τον κεραυνό που έπεσε και τρέξανε, φτάνανε και τι να δουν. Ο παππούς ήταν χάμω, ανέστητος, κατάμαυρος, με καμένα ρούχα και παπούτσια. Δεν τον αγγίξανε καθόλου. Τον πηγάνει αμέσως και πάει γλίγορα το νοσοκομιακό. Τον επέλυνε και κατευθείαν στο νοσοκομείο. Τον περιλαβαίνουν οι γιατροί και τι να δουν. Το μόνο παρήγορο ήταν ότι η καρδιά του χτύπαγε ακόμα. Κατά τα άλλα, είχαν μπροστά τους ένα ανθρώπινο κάρβουνο. Δεν ξέρανε κι αυτοί τι είναι αυτό που βλέπουν και δεν ξέρανε τι να κάνουν. Σηκώσαν τα χέρια ψηλά και περιμένανε το μοιραίο. Περάσανε κάμποσες μέρες, οπότε ξαφνικά άρχισε να συνέρχεται και να κουνιέται. Οι γιατροί τα είχαν χαμένα και στέκονταν και τον κοίταζαν αποσβολωμένοι. Σειρά σου τώρα, δάσκαλε, αν και δεν είσαι γιατρός, ύστερα από αυτά που άκουσες για τους παππούδες μου, να ακούσω και τη δική σου γνωμάτιση. Ναι, Μιχάλη, οι παππούδες σου, εκτός από τη μυϊκή δύναμη, είχαν και τη δύναμη της ψυχής, που αυτή έβγαινε μέσα από την ίδια τη φύση που είχαν μέσα τους. Ανεξαιρέτητη την ψυχή του ανθρώπου και ανεξήγητη τη ζωή που ζούμε. Η γη που θα έπρεπε να είναι ένας παράδεισος, την έχουμε κάνει κόλαση και ψάχνουμε τον παράδεισο στον ουρανό. Δεν θέλω να θεολογήσω, αλλά και ο Θεός ο ίδιος όταν έπλασε τον άντρα, είδε ότι έπρεπε να πλάσει και τη γυναίκα. Ούτε και ο παράδεισος δεν μπόρεσε να σταθεί μόνος. Έτσι δημιουργήθηκε μετά και η κόλαση. Μα μήπως και ο ίδιος ο Θεός δεν έχει το αντίθετό του, το σατανά? Πρέπει να καταλάβουμε, όπως έχω πει κι άλλη φορά, ότι τα αντίθετα κρατούν το σύμπαν σε λεπτή ισορροπία και δίνουν ζωή στη φύση. Στη φύση από μόνο του τίποτα δεν υπάρχει. Όλα λειτουργούν αναζεύγει. Όλα έχουν το αντίθετό τους. Το καλό και το κακό λοιπόν βασιλεύει παντού. Τα έχουμε μέσα μας. Και όταν υπερισχύει το ένα από τα δύο, έχουμε και το ανάλογο αποτέλεσμα. Τι άλλο να ακούσουμε για να πιστέψουμε ότι αυτοί οι Ρουμάνοι ήσαν μοναδικοί, διαφορετικοί από τους άλλους ανθρώπους και υπεράνθρωποι? Ας κρατήσουμε λοιπόν από τα λόγια του συγγραφέα τη δύναμη του καλού μέσα μας. Και να πάμε τώρα αγκάλιστοι στα παντρολογήματα του Ρουμάνου, για να διασκεδάσουμε με αυτά που υπόθηκαν στη ρούγα του χωριού.
Δεν ήταν τσέλιγκας που να μην ήθελε να δώσει το κορίτσι του και να κάνει το Ρουμάνο γαμπρό. Λεβέντη ίσα με εκεί πάνω, καλός ανάνθρωπος και πάνω απ' όλα κατσικοκλέφτης. Τι το καλύτερο. Πολλοί λοιπόν ήσαν εκείνοι που τον είχαν βάλει στο μάτι και ήθελαν να τον κάνουν γαμπρό. Ώσπου μια μέρα βγαίνει βρώμα στις ρούγες του χωριού ότι ο Μιχάλης ο Ρουμάνος λογοδόθηκε και παίρνει πρίκα 100 σφαχτά. Η είδηση έπεσε σαν κεραυνός και στην κεφαλή ενός αρχιτσέλιγκα πως αραβωνιάστηκε ο Ρουμάνος και παίρνει την τζούπα άλλη και όχι τη δική του. Ο αρχιτσέλιγκας έβαλε τότε το μυαλό του και δούλεψε. Ξαφνικά έλαμψε το πρόσωπό του, χτυπάει την κλίτσα του χάμου και λέει «Δεν θα το βάλω κάτω, θα βάλω μπροστά το σχέδιο και θα το πετύχω αυτό που είχα τόσο καιρό στο κεφάλι μου και δεν το είχα κάνει. Εγώ το Ρουμάνο θα τον κάνω γαμπρό ο κόσμος να χαλάσει». Και βάζει αμέσως εμπρός το σατανικό του σχέδιο. Βγαίνει στον δρόμο φουριόζος και παίρνει τα βουνά. Κατά καλή του τύχη, βρίσκει το Μιχάλη το Ρουμάνο και χωρίς πολλές κουβέντες αρχίζει ο διάλογος. «Άκουσα, Μιχάλη, ότι πατρολογιέσαι. Είναι αλήθεια ή πρωταπηλιάτικο ψέμα, ρε?» Μιλιά ο Μιχάλης. «Για δεν μου κρέμεις, ωραία. Άμα είναι αλήθεια, τι πρίκα παίρνεις, 100 σφαχτά, είναι αλήθεια αυτό που άκουσα?» Τσιμουδιά ο Μιχάλης και στο κεφάλι του άστραψε και το φώτισε μια σκέψη ότι κάτι καλό θα δώσει. «Χαράμισες ωραία τη λεβεντιά σου και 100 σφαχτά, καθόλου δεν τρέπεσαι. Κρίμα στον πόη σου και την εξυπνάδα σου. Του λόγου μου, Μιχάλη, σου δίνω για πρίκα άλλα τόσα αν πάρεις το δικό μου τσουπί. Στρέφεσαι να δόκουμε τα χέρια και να βάλω να ανάψουνε το φούρνο και να ειδοποιήσω τα τσοπανόπουλα να αρχίσουνε να σφάζουνε και να ψήνουνε?» Μου λες αλήθεια? «Πέσα για πέσα, 200 ώρα για την ταξί της. Κάνει ό,τι σκέφτεται ο Μιχάλης. 200 και ένα κρυάρι, επειδή είσαι εσύ, ρε Μιχάλη. Αναποφάσιστος ο Μιχάλης. Και τον Γεσέμι, μωρέ, τον Νικηταρά που λέει και το καμαρών. Μιλάς σοβαρά ή με δουλεύεις? Παιδιά είμαστε τώρα, ρε Μιχάλη. Ο λόγος μου είναι συμβόλαιο. Το κατώ λοιπόν, πεθερέ. Πάμε τώρα να διαλέξεις, να τα εξοκόψεις του λόγους από το κοπάδι και να τα πάρεις. Το γλέντι αρχίζει από τα απόψε και θα τελειώσει σε μια εβδομάδα από σήμερα. Οι ρούγες με τα κουτσομπολιά δίνανε και παίρνανε. Τα μάθες, γειτόνισσα. Ο Ρουμάνος παντρολογέται. Μωρ γι' αυτό βλέπει το κοπάνι στο αρχιτσέλιγκα το σπίτι μέχρι την αυγή και δεν έκλεισα μάτι. Του δίνει και 200 αντιδοπρόβατα πρίκα. Του αξίζουνε μωρί και παραπάνω. Αν είχα τσούπα, δεν θα έδινα να τον επάρει άλλη. Και πού θα βρίσκεις τα σφαχτά μου, κουρνίτσα μου? Θα γινώσουν ακλέφτρα και του λόγου σου? Δεν θα σου πω τι θα έκανα, αλλά θα τον έκανα να κλέβει την τσούπα μου και να λιώνει. Μάγια θα του έκαμες μουρκακούργα. Γιατί, μόνο εσύ θα κάνεις, για να σου δίνουν όσα του ζητάς. Είναι κι αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Πορτοκαλιά, μωρή σου, του λόγου σου, είναι ρατζιά. Έχει πατήσει το πόδι σου στην πλατεία της Πάρης να δεις πώς πυρίζουν οι νερατζιές. Βούλος το λοιπόν κι άκου. Έμαθα, Μαρή, ότι η νύφη, εκτός από καναφυλή στο μάγουλο, δεν άφηκε το Μιχάλη να της κάνει τίποτα. Και ο Μιχάλης έσκαβε όπως άκουγα με το πόδι του το χώμα, σαν παρβάτο άλογο. Μωρή, πότε τα έμαθες όλα αυτούνα και μου κρέμεις? Δεν αφήνεις τίποτα πια να σου πέσει χάμω. Ούλο στο πεζούλι κάθεσαι. Θα ξυλιάσεις και θα πλευριτώσεις από το κρύο. Έρχεται και μου τα λέει το πουλάκι. Καρακάξα είναι αυτή ή καμιά κίσα του φετισμένη? Θεού του λόγου που έρχομαι και σου τα λέω. Απ' τα χιάμουρα κακομοίρα θα το ράψω και θα έρθει γυρεύοντας. Είσαι μια σπαζοκυλιά που δεν κρατάς τίποτα μέσα σου. Άμα δεν τα πεις θα σκάσεις. Αφού σε τέτοια, δεν θα σου πω ότι έπαθε ο Ρουμάνος στο πανηγύρι Ταγιανιού που χώθηκε μες στο φούρνο για να μην το τσακώσει στα πράσινα ο πατέρας της. Άμα θα σου περάσει, θα μου τα ξεράσεις όλα. Πάντως παντρευτήκανε, κάμαν 6 παιδιά και ζήσανε μαζί ως τα βαθιά γεράματά τους. Μπορεί ο Μιχάλης ο Ρουμάνος να βρει και τσούπα από το χωριό, αλλά το πρόβλημα της παντριάς για τους νέους ήταν μεγάλο, δύσκολο και άλυτο, καθώς δεν μπορούσαν να βρουν γυναίκα να παντρευτούν ούτε και από τα γειτονικά χωριά, καθότι δεν ήθελαν να ακούσουν λέξη για καρίτσα. Και τα ντόπια κορίτσια έκλειναν τα μάτια, έδιναν μαύρη πέτρα πίσω τους, κάπως έτσι τα έγινε και το ψηλό κοντρόνι, και όπου φύγει, φύγει. Εκείνος λοιπόν που ήταν ο πιο κατάλληλος για να δώσει λύση στο πρόβλημα ήταν ποιος άλλος?
ο Ρουμάνος. Εκτός των άλλων λοιπόν, ήταν και ο συμπεθεροκόπος του χωριού. Πώς γινόταν? Ο νέος που είχε βάλει στο μάτι την τζούπα, σαν την είχε δει στο πανηγύρι του χωριού της ή κάπου εκεί που έβοσκε το κομπάδι του και αυτή το δικό της, αφού δεν του την έδιναν οι δικοί της, τότε ο υποψήφιος γαμπρός πήγαινε στο γραφείο συνοικεσίων ο Ρουμάνος και έλεγε το αίτημά του. Και ο Ρουμάνος, αφού περνούσε το νεαρό από ψηλή κρυσάρα, ιερή εξέταση, εξομολόγηση και είχε τη διαβεβαίωση από το λεβέντι ότι τη θέλει τη λεγάμενη και δεν θα τη στείλει πίσω με την κοιλιά μέχρι το λαιμό, αναλάμβανε την υπόθεση χωρίς αμοιβή. Προσβολές εγώ, έλεγε, δεν σηκώνω. Θέλω να έχω το κεφάλι μου ψηλά και καθαρό το κουτελό μου. Από ό,τι είχε πει, 7 ή 8 τον αριθμό, δεν θυμόταν πόσες ακριβώς, ήσαν οι κοπέλες που έπεσαν στα νύχια του. Η ιστορία που θα ακούσετε είναι ένα μικρό απόσπασμα από την αρπαγή μιας αλεποπορίτισσας που διηγήθηκε ο Ρουμάνος στον κύριο Βασίλη. Θα σου πω, δάσκαλε, μιας και είσαι ελεύθερος, μια ιστορία από τις 7-8 τσούπες που άρπαξα. Πόσες ακριβώς δεν θυμάμαι. Όχι για πάρτι μου, αλλά για παιδαρέλια του χωριού, που ζητάγανε τις κοπελιές και δεν τους δίνανε τα γονικά τους, για δεν θέλανε να έρθουν στην καρίτσα. Ένα απόγευμα λοιπόν, παίρνω το λεβέντι που γάμπριζε και ρομπολίκαμε στον κατήφορο. Μπροστά η αφεντιά μου περπατώντας, τρέχοντας ξοπίσω και λαχανιασμένος με τη γλώσσα όξο σαν παλιόσκυλο, για να μην με χάσει και να μην χαθεί, φτάσαμε έξω από τα λεποχώρια, στο χωράφι που η κοπελιά μάζευε με τη μάνα της ελιές. Από ελιά σε ελιά λοιπόν, για να μην μας πάρουνε χαμπάρι, ζυγώσαμε πριν από την ελιά που μάζευε η τσούπρα με τη μάνα της ελιές. Ακουμπάω το βράσι μια ελιά και λέω στο γαμπρό: «Πιάσε του λόγου σου την τσούπρα που μαζώνει χαμολόι και εγώ θα αναλάβω τη μάνα της που είναι πάνω στην ελιά. Πρόσεξε, κακομοίρη μου, μη σου ξεφύγει, για θα μείνεις γεροντοπαλίκαρο όλη σου τη ζωή». Έτσι και έγινε. Ορμάει και με ένα σάρκο σβερκώνει το θηλυκό, βάζει τις φωνές και τα τσιριχτά αυτό, αλαφιάζεται η μάνα της πάνω στην ελιά, βάζει τις φωνές και από τη σιφταΐλα της παραλίγο να έρθει τουρνόκολα από τη σκάλα. Πιάνεται το μαντίλι της σε ένα κλαρί της ελιάς, σαν μαύρο πένθος που έχανε το τσουπί της. Δυο-δυο αρχίζει να πηδάει τα σκαλιά και εκεί φεύγει το ποδάρι της από το σκαλί και προτού να τσακιστεί βρέθηκε στην αγκαλιά μου, καθώς την άρπαξα στον αέρα. Βάζει τις φωνές και τις βρισιές, χύνονται οι ελιές από το κοφίνι, πάει να μου βγάλει τα μάτια, τις γραπώνω γερά τα χέρια, μου δίνει κλωτσιές στα καλάμια και δαγκονιές στα χέρια, σαν γεννημένη σκύλα, όταν πάνε να τις πάρουν τα κουτάρια. Την τραβάω σούρτακα, γρήγορα, παίρνω την τριχιά από το σαμάρι του γαϊδουριού, που είχε σηκώσει τα αυτιά του και άκουγε και πάω και τη δένω γύρω από την ελιά. Συνέχισε να ουρλιάζει, να βρίζει, να τσινάει, να καταργέται. Προσπάθαγε να λυθεί, μα δεν μπόρεγε να κάνει τίποτα. Πάω και παίρνω την κοπελιά, την επετάω στο σβέργα μου, σαν ψημάρνη, λέω στο γαμπρό να πάρει τον γκραμ και κόψαμε δρόμο για το χωριό. Πίσω η μάνα της συνέχισε να ουρλιάζει και να της φωνάζει: «Κατούρα τον μπορεί τον παλιάνθρωπο να σαφίκει». Κάποια στιγμή μου κρέμει η κοπελιά. «Δεν μ' αφήνεις για λίγο χάμουλε, άνθρωπε, να πάω προς νερού γιατί θα τα κάνω πάνω μου». «Κάνε τα εδεπά που είσαι», της λέω. Και τότε, δάσκαλε, άρχισε να τρέχει κάτι ζεστό στη ραχοκοκαλιά μου, μέσα από τα δρακοζόνια μου και μετά, πλάτς πλής, είχε φτάσει το βρωμοκάπηλο στα τσαρούχια μου. Η ιστορία βέβαια συνεχίζεται και εδώ να πούμε ότι από τις 5 τέτοιες ιστορίες αρπαγής γυναικών που είναι στο βιβλίο, είναι όλες διαφορετικές μεταξύ τους και το μόνο κοινό που έχουν είναι ότι τις έπαιρνε όλες στους ώμους, όσο μακριά κι αν ήταν. Και δεν τις άφηνε κάτω ούτε και για προς νερού τους, όπως ο ίδιος έλεγε και οι υποψήφιοι γαμπροί το επιβεβαίωναν. Κυρίες και κύριοι, πολλά θα θέλαμε να πούμε ακόμα για τους αετούς της Καρίτσας. Τα αφήνουμε όμως σε εσάς, παίρνοντας το βιβλίο να απολαύσετε τις 73 ιστορίες του, που δεν είναι μόνο οι Ρουμάνοι, αλλά και ο αιωνόβιος αετός, τα αετόπουλα και τόσοι άλλοι και άλλα,
και βέβαια η ελιά της Καρίτσας των 3.300 ετών, που πρώτος ο κύριος Βλαχάκος έγραψε για αυτή και κάνει το παν για να την αναδείξει. Ας ακούσουμε όμως τώρα ως ήθιστε τους εκπροσώπους μας. Παρακαλώ τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Σπάρτης για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητές φίλες και φίλοι, μετά από αυτά που ακούστηκαν, λέω τι να πούμε τώρα. Όταν ακούσαμε τον κύριο Κουφό, τη φίλη την Ανταξία, τις κοπέλες που σίγουρα είναι από την Καρίτσα, αλλά θα σας πω δύο κουβέντες. Καταρχάς θα ήταν απόψε ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο, οι περισσότεροι θα ήταν εδώ. Αλλά οφείλω να σας μεταφέρω μια είδηση, την οποία ίσως την ξέρετε οι περισσότεροι, ότι το μεσημέρι στην Αθήνα παρουσιάστηκε η Επιτροπή για τα 2.500 χρόνια της μάχης των Θερμοπυλών και της Σαλαμίνος, που εκεί, από ό,τι ξέρετε, ήταν καταλητικός ο ρόλος της Σπάρτης. Οπότε ο κύριος Δήμαρχος με εκπροσώπηση σχεδόν όλο το Δημοτικό Συμβούλιο είναι στην Αθήνα. Γι' αυτό τον λόγο έπεσε ο πλήρως σε μένα. Βέβαια, εγώ τα ερχόμουν έτσι κι αλλιώς για το φίλο τον Βασίλη και θα πω και για τους Καριτσότες, παρότι δεν είναι στο Δήμο Σπάρτης. Λοιπόν, θα σας πω 5 πράγματα από καρδιάς. Όταν ήρθα στη Σπάρτη και κοίταγα και εγώ να πω στην κοινωνία της πόλης και ρωτούσα διάφορα, εκεί μου λέγανε υπάρχει ένας δάσκαλος ο οποίος ψάχνει ότι είναι δραστήριος. Αυτός ο δάσκαλος ήταν ο Βασίλης ο Βλαχάκος, τον οποίο τον γνώρισα στην πορεία, επιβεβαιώθηκαν αυτά που λέει η κοινωνία και συνεχίζουν να επιβεβαιώνουν με τη φιλία του. Στη ζωή μας λέμε πρέπει να έχουμε υγεία από τη μια μεριά και τύχη από την άλλη. Απόψε συμβαίνουν και τα δύο πράγματα, Βασίλη. Παρότι εξέφρασε ο φίλος ο Νίκος έτσι μια πικρία ότι σε έχασε ο Βασαράς. Δεν σε έχασε. Καθορίζονται πιστεύω από κάποια ανωτέρα δύναμη και εκεί τώρα γεννήθηκε ο Νίκος. Οπότε ο Νίκος προβάλλει τον Βασαρά. Σε κέρδισε η Καρίτσα. Ήσουν τυχερός όμως που πήγε σε αυτό το χωριό, όπως και το χωριό είναι τυχερό. Επομένως για σένα είπα, δύο κουβέντες δεν λέω περισσότερα όπως ξέρεις. Τώρα για την Καρίτσα μου έχει εντυπωσιάσει ένα πράγμα. Θα το πω δημοσίως. Οφείλω να πω ότι είσαστε ξεχωριστή ράτσα από όλη τη Λακωνία. Δεν ξέρω αν το έχετε ψάξει και αν ξέρετε, εγώ δεν το έχω ψάξει και δεν αναφέρουμε μόνο σε αυτά που είπε για τους αητούς ο Βασίλης, αναφέρουμε στα αετόπουλα. Έχω την τιμή να έχω γνωρίσει αρκετούς από την Καρίτσα που έχετε δύο χαρακτηριστικά, τα οποία το ένα δεν είναι το άλλο. Και απόψε είδα ότι το DNA είναι ισχυρό, καθώς επίσης πιστεύω ότι ήταν και του δασκάλου η συμμετοχή σημαντική στα αετόπουλα. Το χαρακτηριστικό είναι ότι έχετε όλοι σας, όσους έχω γνωρίσει, μια φυσική ομορφιά, οφείλω να το πω δημοσίως, και μια ψυχική ανωτερότητα. Αρέσει σε όλους σας η δουλειά. Αυτά τα δύο πιστεύω ότι πάνε μαζί. Είναι σίγουρα στο DNA, γι' αυτό είπα ότι είστε κάποια ξεχωριστή φυλή σε στη Λακωνία. Σίγουρα η συμβολή ήταν μεγάλη του Βασίλη. Τελειώνοντας, περιμένουμε φίλε Βασίλη την αγωνία, το επόμενο παιδί σου θα πω, δημιουργημά σου, το οποίο είμαι σίγουρος ότι θα είναι πολύ καλό. Και από το άλλο θα πω και στα αετόπουλα, ότι απόψε σας έβαλε πρώτον ευθυνό σας. Όχι απόψε, με το βιβλίο που έγραψε ο Βασίλης, αναδεικνύοντας τους προγόνους σας, το μέγεθός τους, και δεν αναφέρουμε μόνο στα δύο πρόσωπα, αφορά όλο το χωριό. Η ευθύνη σας είναι μεγάλη, τα καινούργια αετόπουλα να βγουν όπου κι αν είναι, γιατί στην Καρίτσα σίγουρα δεν θα μείνουν, λίγοι έχετε μείνει εκεί, να βγουν καλύτερα και από εσάς και από τους προγόνους σας. Να είστε καλά και σε Βασίλη και όλοι οι Καριτσότες. Και εμείς να είμαστε καλά να σας καμαρώνουμε. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ τον εκπρόσωπο του Σεβασμιωτάτου πατέρα Λάζαρο για ένα χαιρετισμό. Έχω την ιδιαίτερη ευλογία, θα έλεγα, απόψε, να εκπροσωπώ τον Σεπτόπη Μενάρχη μας, τον Μητροπολίτη μας, τον Μονοβασίλη της Σπάρτης κ. Ευστάθιο, ο οποίος απουσιάζει στη Μεγαλόπολη. Αγαπητέ μου Βασίλη, σου μεταφέρω προσωπικά τις σπαρτικές του ευχές, την αγάπη του και την εκτίμησή του στο πρόσωπό σου,
για ό,τι έχεις προσφέρει μέχρι τώρα, κυρίως στην νεολαία της Λακωνίας μας, από τη θέση του δασκάλου και μέσα από τα βιβλία σου, τα οποία είναι πολυδιαβεσμένα. Αγαπητέ μου Βασίλη, σε γνωρίζω από την κοινή μας πορεία στην εκπαίδευση. Είσαι λοιπόν κατά το έμιση συνάδελφός μου και έχουμε γνωριστεί μέσα στην Ένωση Πνευματικών Δημιουργών Λακωνίας. Έχω θυμίσει το χαρακτήρα σου, τις γνώσεις του, που είναι πάρα πολλές, κυρίως για τα παιδιά μας, την αγωνία σου για το μέλλον της πατρίδας μας, που πηγάζουν όλα αυτά μέσα από τα βιβλία σου. Δεν έχω παρά να σου ευχηθώ προσωπικά να έχεις υγεία σωματική, που είναι πολύτιμο αγαθό, και πνευματική υγεία, έτσι ώστε να συνεχίζεις να δημιουργείς, να είσαι πάντα αληθαής, να είσαι πάντα πρωτοπόρος και δημιουργικός. Σε ευχαριστώ πολύ. Πατέρα Λάζαρε, ευχαριστούμε πολύ. Από τους καλεσμένους βουλευτές του νομού μας, ο κύριος Κρητικός και ο κύριος Αραχοβίτης ευχαρίστησαν τον κύριο Βλαχάκο για την πρόσκληση και ο κύριος Δαβάκης έστειλε τον εξής χαιρετισμό. Αγαπητή κυρία Πρόεδρε, αγαπητοί συμπατριώτες, με χαρά συμμετέχω νοερά, αφού δεν κατέστη δυνατό λόγω κοινοβουλευτικών υποχρεώσεων να βρίσκομαι και εγώ μαζί σας στην εκδήλωση παρουσίασης του βιβλίου του εξαίρετου δάσκαλου κ. Βασίλη Βλαχάκου με τίτλο «Η Αετή της Καρίτσας». Θερμά συγχαρητήρια στο συγγραφέα, οι κόποι και οι προσπάθειες του οποίου οδήγησαν στο εν λόγω πεζογράφημα, το πρώτο, αν δεν κάνω λάθος, μετά από μια σειρά ποιητικών συλλογών που σήμερα παρουσιάζεται. Θέλω επίσης να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στον Πολιτιστικό Σύλλογο Καρίτσας και στην Ένωση Πνευματικών Δημιουργών Λακωνίας Χίλων αλλά και Δαιμόνιος για την ενεργή συμβολή τους και τις δράσεις τους στον τομέα της ανάδειξης των παραδόσεων, του πολιτισμού και των μοναδικών καλλιτεχνικών συγγραφέων και δημιουργών του τόπου μας. Εύχομαι υγεία και κάθε επιτυχία στο συγγραφέα και καλοτάξιδο το νέο του πόνημα. Στην Πρόεδρο και στα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Καρίτσας και στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη της Ένωσης Πνευματικών Δημιουργών Λακωνίας, εύχομαι καλή δύναμη στο έργο του. Θανάσης Δαβάκης. Και τώρα, επιτρέψτε μας να πούμε κι εμείς δύο λόγια για τον κύριο Βλαχάκο. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Βασίλης Βλαχάκος μας είναι γνωστός εδώ και 50 χρόνια, από τότε που ήρθε νεοδιόριστος δάσκαλος στο χωριό μας και άφησε τη σφραγίδα του στις καρδιές των κατοίκων και την υπογραφή του στις ψυχές των μαθητών του. Ναι, γιατί στο απόμερο τότε χωριό μας μιλούσε από καρδιά στις καρδιές και έπλαθε με την ψυχή του τις μικρές ψυχές, καθότι ήταν δάσκαλος μέσα και έξω από το σχολείο, εργατικός, κοντά στα παιδιά και μακριά από αδικίες και διακρίσεις, σοβαρός και δίκαιος, αυστηρός όταν έπρεπε, φίλος με μικρούς και μεγάλους, αφού και σενάριο είχε γράψει και θεατρική παράσταση με άντρες του χωριού είχε παίξει, γι' αυτό και είχε μείνει αξέχαστος, όπως άλλωστε και ο ίδιος το αποδεικνύει περίτρανα ότι μας θυμάται, καθώς με τις επισκέψεις του και με το ανεκτήμητο δώρο «Η Αετή της Καρίτσας» που έκανε στο χωριό μας, θα τον θυμούνται και όλες οι επόμενες γενιές. Κύριε Βασίλη μας, εδώ και χρόνια παρακολουθώ τις παρουσιάσεις των ποιητικών σας συλλογών. Την πρώτη ποιητική συλλογή σας, «Οδή Άνφα, φωτεινά κύματα», την εκδώσατε το 1969, χρονιά που ήσασταν δάσκαλος στην Καρίτσα. Και το πρώτο πεζογράφημα, «Η Αετή της Καρίτσας», πάλι είναι για το χωριό μας. Και δεν είναι ότι έχει μόνο ποιητικό ταλέντο. Απόψε απέδειξε ότι είναι και άριστος πεζογράφος. Και όχι μόνο, θα πω κάτι που ίσως πολλοί να μην το ξέρετε, είναι και άριστος ζωγράφος. Πολυτάλαντος λοιπόν ο κύριος Βασίλης και όπως ο ίδιος λέει στη ποιητική του βιογραφία, με την ποίηση είναι ερωτευμένος.
Τα λέει με τη ζωγραφική, την παράδοση έχει σπιτωμένη, η σύζυγος του έχει εμπιστοσύνη, καμαρώνει και τον στυλώνει ηθικά. Δάσκαλέ μας, να έχετε υγεία, πνευματική διάβγεια και με την πένα σας ανεξίτηλη ως τα βαθιά γεράματά σας, να μας διδάσκετε με το πνεύμα σας και με το σοφό και συμβουλευτικό σας λόγο. Σας ευχαριστούμε για όλα όσα κάνατε μέχρι σήμερα και για αυτά που θα συνεχίσετε να πραγματοποιείτε. Κύριε Βασίλη, η σειρά σας τώρα. Θέλουμε να σας ακούσουμε. Είχα κάνει μια προετοιμασία να πω και από 5 λόγια, αλλά τα είπατε όλα. Τα είπατε όλα. Κυρία Αντωνίου, τόσο καλά όσο και η κυρία Παπαποστόλου, που εξημέρωσε τους άγριους αρετούς της καρίτσας στους ώμους της και εσείς τους πήρατε στα χέρια σας και πετάξατε μαζί τους πάνω από την τζούκα για τον Ελατιά. Γι' αυτό απομένει σε μένα να πω ένα ευχαριστώ σε όλους σας που με τιμάτε απόψε τόσο όσο και εγώ σας εκτιμώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ την πρόεδρο του νομικού προσώπου που απόψε δεν είναι μαζί μας γιατί είναι μαζί με τον κύριο Δήμαρχο στην Αθήνα. Ευχαριστώ τον νέο πρόεδρο της Ένωσης Πνευματικών Δημιουργών και του εύχομαι να είναι νικητής στη σκηταλοδρομία που ξεκινήσαμε κάποτε πριν λίγα χρόνια, στη σκηταλοδρομία 4x400 και ήμουν ο πρώτος αθλητής που έπαιξα. Στη συνέχεια οι επόμενοι δύο δεν άλλαξαν καλά τη σκητάλη, χάσαμε το βηματισμό μας και ευτυχώς ο Νίκος ο Κουφός δεν το έβαλε κάτω. Σαν τους καλούς αθλητές τρέχει να πέσει πρώτο στο νήμα. Νίκο μου, σε ευχαριστώ και σου εύχομαι να έχουμε επιτυχίες. Και όλους εσάς να συμπαρασταθείτε στην Ένωση Πνευματικών Δημιουργών, όπως απόψε συμπαραστέκεστε στο πρόσωπό μου. Και εσείς, κύριε Πρόεδρε, μιας και δεν είναι ο κύριος Δήμαρχος εδώ, σας γνωρίζω ότι η Ένωση Πνευματικών Δημιουργών είναι 7 χρόνια άσθενη. Νιώθουμε λαθρομετανάστες ή πρόσφυγες στον τόπο μας. Κάνετε κάτι λοιπόν, θέλουμε μία στέγη και από εκεί και πέρα εμείς θα κάνουμε τα πάντα. Ευχαριστώ. Θα προσπαθήσω να αποφύγω τα γραπτά μου όσο το μπορώ και να πω λίγα λόγια για το βιβλίο. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω αυτή την υπέροχη γυναικεία ομάδα. Βέβαια την κυρία Παπαποστόλου σαν παρουσιάστρια δεν έχω λόγια, άλλωστε είναι δοκιμασμένη, την έχω παρουσιάστρια και σε προηγούμενο βιβλίο μου το 2007 στην Ουράνια Αγία, αν θυμάστε. Λοιπόν, και όσο για τη γυναικεία ομάδα αυτή της Καρίτσας, φαίνεται ότι έκανε ο Παρβαμιχάλης ο Ρουμάνος καλό στην Καρίτσα. Και βρίσκονται σήμερα και έχει σήμερα η Καρίτσα Γυναικοκρατία. Η κυρία Γεωργία Αντωνίου, πρόεδρος του Πολιτιστικού και Εξοραϊστικού Συλλόγου. Στο άλλο άκρο, η Αλεξάνδρα Κατσάβη, Δημοτική Σύμβουλος στο Δήμο Ευρώτα. Η κυρία Παναγιώτα Αντωνίου, άριστη εκπαιδευτικός, με προσόντα και μέλλον, της εύχομαι, αν πας με τα κοινά, Δήμαρχος Ευρώπη. Ήθελα να πω ότι απουσιάζει από το πάνελ, από την ομάδα αυτή, η οποία συμμετείχε στην παρουσίαση της Καρίτσας,
διότι η πρώτη παρουσίαση των αετών έγινε στη γενετηρά του στην Καρίτσα. Και δεν μπορούσε να είναι απόψε εδώ, έκανε όμως τα δυνατά της και από ό,τι με πληροφορεί η πρόεδρος, είναι απόψε εδώ, την παρακαλώ να έρθει επάνω. Είναι πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Καρίτσας. Και πρέπει να σας πω ότι οι κυρίες αυτές τις βλέπω σαν εγγόνια μου. Γιατί? Διότι είχα τους γονείς των μαθητές. Για παράδειγμα, από ό,τι είδα, δεν ξέρω αν είναι κι άλλοι εδώ, ο πατέρας της Προέδρου, ο κύριος Δημήτρης Αντωνίου, ο Μίμης όπως τον έλεγα από τότε. Κύριε Μίμη, σηκωθείτε πάνω να σας δούμε. Είναι άλλο παιδί μου εδώ απόψε. Μην τρέπεστε, εξόγαμα είστε, δεν πειράζει. Ποιος είναι εδώ? Για σήκω επάνω, δεν σε βλέπω. Ποιος είναι? Δεν βλέπουμε από εδώ. Πες το όνομά σου. Ο Νίκος ο Βλάχος. Ο Νίκος ο Βλάχος, αν το ξέρετε, κάνει μεταφορές με ένα αυτοκίνητο φορτηγό μέσα στην πόλη. Ήταν πανέξυπνο παιδί. Πανέξυπνος. Λοιπόν, αυτό το παιδάκι, φίλες και φίλοι, αυτά έχουν αξία να λέμε τώρα για τα γραπτά, να τα σκίσουμε. Όταν πήγαινα στην Καρίτσα, όταν πρωτοπήγα, θα το δείτε μέσα στο βιβλίο, το οδηπορικό μου και θα συμπάσχετε μαζί μου, θα κλάψετε. Θα κλάψετε. Πήγα για 2 χρόνια, βέβαια άλλαξα μόνοι μετά, αυτό φαίνεται και στο βιβλίο μέσα και με το βιβλίο που εξέδωσα. Μετά από 2 χρόνια έλαβα μια εγκύκλιο από το Υπουργείο Παιδείας που έλεγε όποιος δάσκαλος θέλει να κάνει μια αίτηση για το εξωτερικό και να ζητάει 3 κράτη. Παίρνω και εγώ την αίτηση, συμπληρώνω και λέω ισιονδήποτε ξένο κράτος. Τελικά πήγα για 1 χρόνο στη Γερμανία, επέστρεψα μετά από 3 χρόνια, μετάθεση δεν είχα πάρει και ξαναπήγα στην Καρίτσα. Τέλος πάντων, τότε ήταν και η χρονιά που πρωτοπαντρεύτηκα, πήγαινα Βλαχιώτη Καρίτσα κάθε μέρα, 100 χιλιόμετρα την ημέρα. Εκεί λοιπόν είχα και μαθητή τον Νίκο το Βλάχο. Ένας από τους 42 μαθητές μου, μονοπέσιο. Καταλαβαίνετε τότε, όταν ήμουν εκεί, χωρίς, όπως ακούσατε, χωρίς φως, χωρίς ρεύμα, χωρίς νερό, χωρίς δρόμους, τίποτα. Με ένα φακό, χωρίς ομπρέλα, γιατί εκεί όταν φυσάει, όχι μόνο ομπρέλα παίρνει, αλλά και τους ίδιους τους ανθρώπους. Και εκεί το Νικολάκης που έμενε με την οικογένειά του και το κοπάδι που είχε ο πατέρας του έξω από το χωριό, 3-5 χιλιόμετρα, δεν θυμάμαι πόσο, τον έπαιρνα με το αυτοκίνητο, αλλά τα 2 πρώτα χρόνια του έλεγα Νίκο, βάζε πέτρες στην τσέπη σου να μην σε πάρει ο αέρας. Και κάποτε που συναντηθήκαμε μετά από χρόνια εδώ στην Παλαιολόγου, με χαιρετάει και τα λοιπά, μου λέει δεν έχετε αλλάξει καθόλου, εντάξει, ευχαριστώ. Εγώ μου λέει, με γνωρίζετε, τώρα άμα σηκωθεί, άμα έρθει εδώ είναι ψηλότερος από μένα. Μου λέω όχι. Μου λέει, άμα σας πω ένα περιστατικό θα με θυμηθείτε. Του λέω για πες μου. Που μου λέγατε να βάζω πέτρες στην τσέπη μου να μην με πάρει ο αέρας. Αυτό ήταν ο Νίκος, πανέξυπνος και εκεί τον ρώτησα, Νίκο, τι σπούδασες? Μου λέει τίποτα, πήγα υπορροπιάκο, πήγα στα καράβια και τώρα είμαι εδώ κτλ. Λοιπόν, δεν έχει ντροπή η δουλειά που κάνουμε. Το καλό είναι στον Νίκο και σε όλους μας να έχουμε μυαλό, αυτό που κάνουμε να το κάνουμε καλά, να είμαστε χαρακτήρες και πάνω απ' όλα άνθρωποι. Μπράβο στον Νίκο. Να ευχαριστήσω επίσης τους συντελεστές του βιβλίου, τον Βασίλη τον Αντωναράκο, ο οποίος ακούει το όνομά του να σηκώνεται όρθιος, ο οποίος είχε την επιμέλεια, είχε την καλλιτεχνική επιμέλεια του βιβλίου, στις φωτογραφίες. Ευχαριστώ τη σύζυγό μου, η οποία συνεχίζει από την Ονιαβοϊτάκη, η οποία είχε τη σελίδοποίηση, τον Δημήτρη τον Χαλουλάκο,
που ανέλαβε την έκδοση. Και βέβαια, μεταξύ αυτών που μου έδιναν τις πληροφορίες, τον Μιχάλη Μαλαβάζο, τον εγγονό του Βαρβαμιχάλη του Ρουμάνου, ο οποίος κάθε φορά που ερχόταν από την Αυστραλία και έρχεται κάθε χρόνο από την Αυστραλία στην Καρίτσα, συναντιόμασταν και μου έλεγε ιστορίες. Και ενώ περίμενα, άντε και τώρα να τελειώσω το βιβλίο, άντε και τώρα, κάθε φορά παρουσιαζόταν και νέα ιστορία. Για παράδειγμα, να σας πω, με παίρνει τηλέφωνο ο γιατρός μας εδώ, ο οδοντίατρος ο Κατσάβης, ο Σωτήρης ο Κατσάβης, και σήκω επάνω, Δημήτρη, να σε δούμε. Με παίρνει το εργαστήριό του και μου λέει, Βασίλη, έχω έναν από εδώ, που ήταν, Σωτήρη, μου είπες, από τα Τσιτάνια. Και ξέρει ιστορίες του Βαρβαμιχάλη. Του λέω, κράτησε τον 1,5 ώρα. Και μου λέει, γιατί 1,5, γιατί είναι στην κόρη αυτό. Του λέω, και έρχομαι. Μέσα σε 1 ώρα ήμουν στο ιατρείο του. Για να πάρω, βέβαια μου είπε ίδιες ιστορίες, αλλά μου είπε και 1-2, οι οποίες μπήκαν και στο βιβλίο. Μέχρι που, στην παρουσίαση που κάναμε στην Καρίτσα, όπως έγιναν οι χαιρετισμοί εκεί από τους συγγενείς των Ρουμάνων, έρχεται μια κυρία από εδώ από το πάνελ και μου λέει, κύριε Βασίλη, είναι εδώ και ένας άλλος εγγονός του Βαρβαμιχάλη του Ρουμάνου, ο μικρότερος. Να περάσει, τους λέω. Έρχεται λοιπόν. Εγώ είμαι ο μικρότερος από τα εγγόνια που βρίσκονται εδώ. Μικρός, ερχόμουν κάθε καλοκαίρι στην Καρίτσα, έχω έρθει το 2004. Είμαι νησιώτης πια. Να σας ευχαριστήσω γιατί μας ζωντανέψατε τις παιδικές μας μνήμες και γιατί αυτό που πιστεύαμε ότι ήταν τρίχα και το κάναμε τριχιά, τελικά ήταν μια πραγματικότητα. Να κλείσω με αυτό ότι κάποια στιγμή βρέθηκα, το έλεγα πριν στην ξαδέρφη μου και στην ουσία μου, όταν ερχόμασταν από το Γεράκι, κάποια στιγμή ερχόμουν από τα Κύθυρα και σταμάτησα στη σκάλα σε ένα βενζινάδικο να βάλω βενζίνη. Λοιπόν, ξενόγνιαστος ο βενζινάς, από που είσαι, που ήσουν, που πας κτλ. Του λέω, κρατάω εδώ που πάνω εγώ. Από πού, από την Καρίτσα, ποιανού είσαι. Είμαι γόνος του Βαρβαμιχάλη του Μαλαβάζου. Ποιανού Μαλαβάζου του Ρουμάνου. Του φέρνει μάνα από τα χέρια του βενζινά. Λοιπόν, μου λέει, τι λες. Λέω, μα τι έγινε. Κάτι κακό έγινε. Λέω, τι έπαθες. Πίσω λοιπόν από τον βενζινά καθόταν ένας παππούς, κράταγε την κλίτσα του. Μου λέει, τον βλέπεις το γέρο από πίσω. Του λέω, ναι. Είναι ο πατέρας μου. Του λέω, να τον χαίρεις. Ξέρεις πως παντρεύτηκε ο πατέρας μου. Λέω, πώς. Έκοψε στον νόμο ο παππούς σου τη μάνα μου και την έφερε. Έτσι λοιπόν έμαθα ότι αυτό που στα δυτικά μου χρόνια και που το είχα έτσι διώξει από τη μνήμη, το είχα αποδιώξει. Ότι τελικά ήταν πραγματικότητα και δεν ήταν ένα παραμύθι που ξέρετε ότι συνήθως, ναι, έτσι το μικρό γίνεται μεγαλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι, το Σύλλογο για αυτή την όμορφη βραδιά. Εγώ πρέπει να σας πω, ζω εδώ και 35 χρόνια στην Πάρο και ήταν το κάλεσμα του αίματος. Οπότε το ερχόμενο καλοκαίρι θα κάνουμε ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ. Να είστε καλά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό το βιβλίο δεν πρόκειται να κλείσει. Βέβαια, δεν υπόσχομαι για να συνεχίσω να βγάλω δεύτερο βιβλίο, αλλά κάποιος ή κάποιοι άλλοι θα το συνεχίσουν. Γιατί δεν είναι, μπορεί να λέμε η αετή της Καρίτσας, αλλά όπως ακούσατε, είναι ένα λαογραφικό βιβλίο, ένα ιστορικό, ένα βιωματικό, που μπορεί να μοιάζει με μυθιστόρημα, να αρέσει σαν μυθιστόρημα, αλλά δεν είναι. Είναι πραγματικό από την αρχή μέχρι το τέλος. Και όχι μόνο, έχω αφαιρέσει και μερικά πράγματα μέσα που λέγονται, αλλά δεν γράφονται. Και την πρώτη παρουσίαση στη μνήμη τους την κάναμε στην Καρίτσα. Την έκανα στην Καρίτσα, στη γενέτειρά τους. Και μάλιστα
όπως έτσι το σκέφτηκα, για να αναπαυθεί η ψυχή του Ρουμάνου που τον κυνηγούσαν θεοί και δαίμονες στα αποσπάσματα της αστυνομίας, έβαλα παρουσιαστή, έδωσα το βιβλίο στο Θανάση το Στρίκο να το παρουσιάσει, στον ταξίαρχο της αστυνομίας, για να δώσει συγχώρεση στον Παπαμιχάλη τον Ρουμάνο. Και έτσι και έγινε. Πραγματικά η παρουσίασή του ήταν εξαίρετη και μάλιστα είχαμε και έναν αέρα που ευτυχώς δεν μας πήρε. Κατά διαστήματα όμως, όπως άλλαζαν αυτά, τους είπα μη φοβάστε, είναι οι αετοί που πετούν αυτή τη στιγμή από πάνω μας. Και αφού ανέφερα την αστυνομία, να σας πω ότι με 2 αστυνόμους είχε συναντηθεί ο Ρουμάνος. Τα αποσπάσματα έβγαιναν έξω από ό,τι δεν το γράφω στο βιβλίο, αλλά από ό,τι καταλάβαινα, πήγαιναν μέχρι το χωριό, ξέρω εγώ, ρωτούσαν που είναι ο Ρουμάνος, αλλά δεν τον πλησίαζαν. Τον φοβόντουσαν. Λοιπόν, οπότε ένας αστυνόμος του στέλνει ένα μήνυμα και του λέει: Ρωμάνε, θέλω να συναντηθούμε. Έχεις το λόγο της τιμής μου, δεν πρόκειται να σου κάνω τίποτα, δεν πρόκειται να σου σκοτώσω. Απλά θέλω να σε γνωρίσω. Ύστερα από τόσα που έχω ακούσει. Ο Παπαμιχάλης δίστασε στην αρχή, οι δικοί του δεν τον άφηναν. Και μετά σκέφτηκα, δάσκαλε μου, λέει: με τι μούτρα θα έβγαινα από μετά, όξο. Θα λέγανε: φοβήθηκα. Του στέλνω και το μήνυμα: θα συναντηθούμε στο τάδε μέρος. Αλλά πρόσεξε, μην έρθεις με άλλους χωροφύλακες, γιατί δεν θα αφήσω κανένα σας. Πράγματι, ο αστυνόμος πήγε μόνο, συναντήθηκαν και όπως χαιρετήθηκαν, από τον πόνο ο αστυνόμος δαγκώνει τη γλώσσα του και έτρεχε το αίμα ποτάμι. Και του λέω: αστυνόμε, σκουπί σου, γιατί δεν θέλω να βάψω τα χέρια μου με αίμα, με ανθρώπινο αίμα, δεν θα έχω βάψει ποτέ μου. Του είπε κάποιες συμβουλές ο αστυνόμος που τις γράφω μέσα στο βιβλίο και χώρισαν. Όταν ήρθε ο άλλος αστυνόμος και έμαθε το περιστατικό, σκέφτηκε πιο κουτοπώνυρα να πούμε, ή πιο πονηρά. Βγάζει ανακοίνωση στα χωριά, γραπτή, τη βοκόλησε στις ταβέρνες και λέει: αν παρουσιαστεί ο Ρουμάνος στο σταθμό χωροφυλακής στο Γεράκι, θα του χαρίσω όλες τις ποινές. Πάλι τα ίδια λέει ο Παπαμιχάλης, κάτι μου σκαρώνει αυτός. Τέλος πάντων, πάλι για να μην πούν ότι φοβάμαι, πήρα τον κατήφορο μου, λέει: δάσκαλε, πήγα, άφησα τον γκράμ μου σε κάτι σκήτα έξω από το Γεράκι. Περνάω μέσα τα στενά του Γερακείου και όπως με κοίταζαν οι Γερακίτες, τα είχαν χαμένα. Σου λέει: πού πάει αυτός? Στου λύκου το στόμα. Πάω μπροστά στο τμήμα, ο σκοπός άλλο. Ποιος είσαι? Του λέει: μην καθυστερείς και βρεις τον πελάσο από τον καπετάνιο μέσα, πες του να περάσω. Μένει αυτός ο σκοπός μέσα, σου λέει: κάποιος είναι, τώρα πως τον είδε και δεν χτυπάνε. Μένει μέσα, του λέει: και διοικητά, κάποιος θέλει να σε δει. Ποιος είναι? Δεν μου λέει το όνομά του. Πες του να περάσει. Μπαίνω μέσα, λέει. Χτυπάω την πόρτα, ακούω ένα εμπρός έτσι αυταρχικό. Μπαίνω μέσα, όταν με βλέπει, πετάγεται πάνω. Ποιος είσαι εσύ? Ο Ρουμάνος, του λέει, που με κάλεσες. Και τότε ο αστυνόμος: στα όπλα! Με το στα όπλα, δάσκαλε μου λέει, βλέπω απέναντι ένα παράθυράκι με τα τσαμιλίκια. Ευτυχώς μου λέει τα μπατζούρια ήταν ανοιχτά. Ένα σάλτο μου λέει, γιατί από μπροστά η αστυνομία, ξέρετε, στο Γεράκι μπροστά είναι οι κατηφόρες. Από μπροστά η αστυνομία ήταν ισόγειο. Από το πίσω μέρος όμως ήταν ο πρώτος όροφος. Και σπάζω τα τσαμιλίκια μου λέει, πέφτω στο κενό, κοιτάζω κι εγώ, ώστε να πάρω είδη τι γίνομαι, έπεφτα από τον πρώτον όροφο. Πέφτω επάνω σε κάτι πέτρες τρισιμίας, λέει, λες και μου παίρναν βεντούζες. Το έβαλε στα πόδια, ούτε σφαίρα τον πήρε, ούτε τίποτα και γλίτωσε και αυτό. Τέλος πάντων, να μην λέμε περισσότερα, γιατί νομίζω αρκετά είπαμε, να μην σας καθυστερώ. Μάλιστα θα ήθελα ήμουν προετοιμασμένος να σας πω το απόσπασμα του επιλόγου, που όσες φορές και να το διαβάσω τον επίλογο, θα κλάψω. Πραγματικά είχα τελειώσει το βιβλίο και λέω, αφού είχε πρόλογο το βιβλίο, και τον πρόλογο τον έχει γράψει ο κύριος Κατσαφάνας, γνωστός σε όλους μας, ο οποίος όταν μου ζήτησε, όταν με ρώτησε τι γράφεις Βασίλη, τώρα του είπα, μου λέει, μπορείς να μου δώσεις ένα μέρος του γραφτού σου? Ευχαρίστω, του το έδωσα. Μου λέει, επειδή διαβάζω τώρα τη βιογραφία του Θεοδωράκη, από τα ένθετα των εφημερίδων, της εφημερίδας, θα σου πάρω τηλέφωνο, μου λέει, μετά από 10 μέρες, δεν πειράζει πλέον, μου λέει, συνέχισε να γράψεις εσύ, οπωσδήποτε πλέον.
άλλη μέρα το βράδυ με παίρνει τηλέφωνο. Λέω εδώ, Βασίλη, μου λέει, τι είναι αυτά που γράφεις? Όχι, Παναγία μου, λέω. Τι είναι, γυναίκα? Παιδάκι μου, μου λέει, συνέχισε να γράφεις. Και εκεί μου είπε, δεν θέλω να πω τη φράση, αλλά δεν τη λέω. Μου λέει, ούτε ο τάδε δεν έχει γράψει τόσο ζωντανό βιβλίο. Συνέχισε να γράφεις. Και μετά μου είπε, θέλεις να γράψω τον πρόλογο? Μα του λέω, με ρωτάτε, με το να βάλετε το όνομά σας στο βιβλίο μου, ανεβαίνουν οι μετοχές του, που λέμε, ανεβαίνει η αξία. Λοιπόν, αυτό είναι το βιβλίο. Δεν ξέρω αν είναι. Ρίξε το ανοιχτό βιβλίο, Γεωργία, βέβαια σε μπέρδεψα τώρα λίγο, δεν πειράζει. Εντάξει, οι συγγραφείς, όχι εγώ, δεν εννοούμε ούτε συγγραφέας ούτε ποιητής, απλά κάνω αυτό που μου αρέσει. Λοιπόν, στο ανοιχτό βιβλίο, στο βιβλίο, όταν θα δείτε το εξώφυλλο, το εμπροστόφυλλο, είναι η αετή της Καρίτσας όπως ήταν στη ζωή, στη ζωντανή στη ζωή, εκεί στον Ελατιά. Και εκεί στον Ελατιά είναι και το εκκλησάκι ο Αγιαννάκης, που αν πάρετε φακό θα δείτε ότι εκεί στο ιερό πίσω, στο δεξιά του ιερού, δεξιά της εκκλησίας, φαίνομαι κι εγώ. Λοιπόν, αυτό έγινε γιατί τελειώνοντας το βιβλίο λέω, έχει πρόλογο, έχει εισαγωγή, έχει οδηπορικό, έχει τα πάντα, πρέπει να έχει και έναν επίλογο. Και πήγα στην Καρίτσα, ανεβήκαμε με τον Βασίλη τον Αντωναράκο επάνω και με έναν άλλο φίλο μου από εκεί, τον Αντώνη τον Κατσάπη. Δεν θα πω τώρα τι έγινε και τα λοιπά στη διαδρομή, τέλος πάντων τα είπε η κυρία Μεταξία, που φώναξα κάποια στιγμή Μιχάλη, Κωνσταντή, και εκείνη την ώρα ακούω από ψηλά δυο αετούς. Βασίλη, Βασίλη. Καταλαβαίνετε ότι αυτό μου έχει μείνει και δεν θα σβήσει ποτέ από μέσα μου. Είναι αυτό που είπε η κυρία Αντωνία, ή η κυρία Γεωργία, η Αντωνίου, η πρόεδρος, ότι έβαλα την καρδιά μου και την ψυχή μου σε αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, να είμαστε όλοι καλά. Ευχαριστώ. Πάρτε το βιβλίο και θα δείτε ότι θα σας μείνει αξέχαστο, και αν κάποιος για τον α ή β λόγο δεν μπορεί, θέλω να πιστεύω ότι θα φύγει ευχαριστημένος από εδώ. Και βγαίνοντας έξω, υπάρχουν και μερικά γλυκίσματα διάφορα, είναι από τις διάφορες πατριές που έκανε ο Ρουμάνος.